Και σε ευχαριστώ που αποδέχτηκες επίσης την εισήγηση μου να έρθω σήμερα εδώ με τη μητέρα μου. Όπως λέω χαριτολογώντας την επιτελειάρχη μου. Γνώρισα μέσα από τις ζωντανές διηγήσεις των γονιών μου τα κατεχόμενα μας εδάφη, τα αγάπησα και στο σπίτι μας η επιστροφή δεν ήταν ένα σύνθημα και ένας άπιαστος στόχος, ήταν μια στάση ζωής, ήταν η ευθύνη μας να είμαστε η γενιά που θα συνεχίσει τον αγώνα μέχρι τη δικαίωση. Το έχω βιώσει στο Ευρωκοινοβούλιο αυτό, που οι γυναίκες, 4 στους 10 ευρωβουλευτές είναι γυναίκες. Οι γυναίκες είναι ήδη στο τραπέζι των αποφάσεων. Δυστυχώς δεν έχουμε γυναίκα ευρωβουλεύτρια, βέβαια. Η Μαργαρίτα μεγάλωσε σε ένα σπίτι που είχε πολλές επιλογές. Βλέπεις, όπως έχει αναφέρει ένας πατέρας των εθνικών φρονημάτων της πατρίδας της οικογένειας και μια μητέρα που ήθελε να αναπτύξει αυτή την κριτική σκέψη, έτσι ώστε η απόφαση της Μαργαρίτας να είναι ελεύθερη όσο γίνεται. Οπότε η ταυτότητα ενός ανθρώπου, πώς διαμορφώνεται από την παιδική ηλικία και πώς εξελίσσεται. Υπάρχει ένας αξιακός κώδικας που καλλιεργείται από την οικογένεια. Σε αυτή την οικογένεια, με τα 4 μου παιδιά και το σύζυγο, και η Μαργαρίτα πήρε τις αξίες οι οποίες ενδεχομένως ταιριάζουν στην ιδιοσυγκρασία της. Και έχουμε πολύ αξιόλογους νέους. Στις Βρυξέλλες πολλές φορές χρειάστηκε να πάρουμε τη συμβουλή, και αυτό πρέπει να γίνεται και στην Κύπρο, νέων ανθρώπων για διάφορους φάκελους, για διάφορες νομοθετικές προτάσεις που αναλάβαμε. Πάλι είναι πολύ σημαντικό το ότι δεν τα ξέρουμε όλα και χρειάζονται ειδικοί στους διάφορους τομείς, επιτροπές, μπράβο, τεχνοκράτες. Υπάρχουν άνθρωποι που εξειδικεύονται σε συγκεκριμένους τομείς που συμβάλλουν ουσιαστικά στη χάραξη πολιτικής. Και αν μου επιτρέπεις να πω και εγώ ότι θεωρώ, βλέπουμε ακριβώς το αντίθετο να προωθείται, τουλάχιστον στις επερχόμενες βουλευτικές εκλογές. Γι' αυτό θα συμβουλεύα και ο παιδί μου, ό,τι μεταρρύθμιση προωθήσεις, ό,τι νόμο προωθήσεις, Μαργαρίτα μου, στο μέλλον στην πολιτική σου πορεία, πάντα ο άνθρωπος, και αυτό νομίζω είναι η επιδίωξή σου, ο άνθρωπος να είναι στο επικέντρο. Αν εξυπηρετεί την εξέλιξη, την υγιή εξέλιξη του ανθρώπου. Και παρόλο ότι είχες έτσι δύο διαφορετικές, θα το έλεγα, όψεις του και αντιλήψεις αλλά και ιδεολογίες που μπορούσες να διαμορφώσεις για τον κόσμο, θεωρώ ότι η συμβολή της μητέρας σου ίσως πρότεινε να μπορείς να πορευτείς μόνη σου, να κρίνεις μόνη σου. Προωθούν συγκεκριμένο content, συγκεκριμένο περιεχόμενο, το οποίο περιέχει βία, μίσος, έντονα συναισθήματα, τοξικότητα. Δηλαδή, μας είπα σε ένα σεμινάριο ότι αν μιλήσει κάποιος με θυμό, ο αλγόριθμος θα παίξει το βίντεο του, θα το προωθήσει πολύ περισσότερο από κάποιον που μιλάει ήρεμα, ευγενικά και όμορφα. Αυτό είναι μια συζήτηση που πρέπει να ανοίξει και για το νομοθετικό πλαίσιο. Είναι πολύ ευαίσθητα θέματα, μπαίνουν έννοιες ελευθερίας του λόγου. Πού είναι τα όρια. Ακριβώς, πού είναι τα όρια, πού είναι τα όρια της κριτικής με την ύβρι. Όλοι λένε ότι τα κόμματα είναι διεφθαρμένα, τα κόμματα μας έχουν καταστρέψει, δεν θέλουν τα κόμματα και μετά για να μπουν στη Βουλή ιδρύουν κόμματα. Τι είναι τα κόμματα? Σωστό. Ας το πω έτσι λίγο πιο απλά. Λοιπόν, Μαργαρίτα και Αγγέλα, καλώς ορίσατε στο Issue Side Podcast. Έχουμε έναν πολλά εκλεκτό επεισόδιο εδώ. Έχεις φέρει, Μαργαρίτα μου, έναν πολλά εκλεκτό σου άνθρωπο που θα πούμε έτσι σε λεπτομέρεια για το ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος για σένα, τι εμπλοκή, πόσο καθοριστικός είναι ο ρόλος του τώρα στον που πορεύεσαι και προσπαθείς στην πολιτική σου εκστρατεία. Καταρχάς, να σε ευχαριστήσω που αποδέχτηκες την πρόσκληση μας. Είμαστε σε έναν πολλά, για δεύτερη φορά, σημαντικό και σπουδαίο τόπο, το True Heart Cafe στο κέντρο της Λευκωσίας, που είναι η πρώτη κοινωνική επιχείρηση στην Κύπρο, όπου άτομα με αυτισμό εργάζονται και παράλληλα 5 από αυτά τα άτομα είναι και μέτοχοι στην εταιρεία. Είναι ένα ζωντανό παράδειγμα, θεωρώ, μιας οικονομίας που έχει πυρηνικό άξονα τη συμπερίληψη, αλλά και την κοινωνική ενσωμάτωση. Και θεωρώ έτσι, ακόμα και στις πολιτικές τώρα και τις απόψεις που εκφράζουμε, είναι θεωρώ έναν πολύ δραστήριο παράδειγμα σε μια συγκοινωνική πολιτική και το πώς μπορούμε να βάλουμε έτσι, να το θέσουμε ως παράδειγμα, γιατί είναι και η πρώτη κοινωνική επιχείρηση, για άλλες να ακολουθήσουν. Τώρα θέλω να μας συστηθείς εσύ για τον κόσμο που δεν σε γνωρίζει και βλέπεις για πρώτη φορά. Ποια είναι η Μαργαρίτα, λίγες πληροφορίες για σένα και για την εκλεκτή καλεσμένη σου που μας έφερες εδώ με μεγάλη μας τιμή. Χαρά να πούμε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και σε ευχαριστώ που αποδέχτηκες επίσης την εισήγηση μου να έρθω σήμερα εδώ με τη μητέρα μου. Όπως λέω χαριτολογώντας
την επιτελειάρχη μου. Σε ευχαριστούμε επίσης που εισηγηθήκες αυτόν τον τόσο φωτεινό, όμορφο χώρο που αποτελεί παράδειγμα ακριβώς, όπως είπες πολύ σωστά, αυτής της συμπεριληπτικής κοινωνίας, την οποία ονειρευόμαστε και οραματιζόμαστε, αλλά πρέπει επίσης να δουλέψουμε για να τη χτίσουμε αυτήν την κοινωνία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Όπως είπες, είναι μαζί μου σήμερα η μητέρα μου, η Αγγέλα Καϊμακλιώτη, εκπαιδευτικός και ποιήτρια. Θα την αφήσω να συστήθει στη συνέχεια. Η οικογένεια μου είναι ένα από τα βασικά μου στηρίγματα σε αυτόν τον προεκλογικό αγώνα, αλλά και γενικά στη ζωή μου. Είναι τα πρώτα μου παραδείγματα και τα πρώτα μου στηρίγματα. Η οικογένεια μου, οι γονείς μου, τα αδέρφια μου, ο σύζυγος μου, η κόρη μου. Εγώ είμαι η Μαργαρίτα, λοιπόν, για όσους δεν με γνωρίζουν. Είμαι πολιτικός επιστήμονας. Όπως είπα, είμαι σύζυγος και μητέρα. Έχω μια κορούλα 8 χρονών. Εργάζομαι από το 2012 στους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Πήγα στο Βέλγιο για τις μεταπτυχιακές μου σπουδές και στη συνέχεια έμεινα στο Βέλγιο, ξεκίνησα να δουλεύω στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και στη συνέχεια από το 2013 δουλεύω στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, πρώτα με τον Λευτέρη Χριστοφόρου για 10 χρόνια και στη συνέχεια με τον Λουκά Φουρλάν τα τελευταία 3 χρόνια. Ήμουν πολύ τυχερή, λοιπόν, θα έλεγα, να περάσω αρκετά χρόνια της εργασιακής μου ζωής με 2 πολιτικούς, τους οποίους θαυμάζω και αγαπώ και ως άνθρωπους και ως πολιτικούς. Μου έδειξαν εμπράκτος πώς είναι να βάζεις τον άνθρωπο στο επίκεντρο της πολιτικής σου. Αυτήν την πολιτική ονειρεύομαι και θέλω να υπηρετήσω. Και επίσης έμαθα από την εμπειρία μου στις Βρυξέλλες πόσο σημαντικό είναι να έχεις δυνατή, ισχυρή φωνή στην Ευρώπη, πόσο σημαντικό είναι να διεκδικείς με όλες τις δυνάμεις. Αλλά είδα κιόλας πόσες αλλαγές πρέπει να γίνουν στον τόπο μας, οπότε βρίσκομαι εδώ. Ανταποκρίθηκα στο κάλεσμα της παράταξης και του τόπου να βγούμε οι νέοι μπροστά, να διεκδικήσουμε ένα αύριο. Θέλω να συμβάλλω με τον τρόπο μου, τόσο ώστε να κάνουμε την πολιτική πιο ουσιαστική και με σκληρή δουλειά να διαμορφώσουμε έναν καλύτερο αύριο και με πρακτικές αλλαγές να βελτιώσουμε τη ζωή των πολιτών. Τώρα θέλω να μας συστηθούν η μητέρα σου, να μας πει λίγα λόγια για εσάς. Και έτσι λίγο για πώς διότι που είσαστε έτσι ένα στήριγμα της κόρης σας σε αυτήν την προεκλογική περίοδο και ειδικά στο παρόν πολιτικό σκηνικό, γιατί είναι πράγματι έναν πολύ πρωτόγνωρο πολιτικό σκηνικό που βλέπουμε για τις επερχόμενες βουλευτικές εκλογές. Και πώς το αντιμετωπίζετε και εσείς η ίδια, σαν μάνα, σαν μητέρα. Λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ που μου δώσατε την ευκαιρία μου, η Μαργαρίτα και εσύ, Χαράλαμπρε, που το αποδέχτηκες, να συμμετέχω σε αυτή την νεανική συζήτηση με 2 νέους ανθρώπους που είναι το μέλλον αυτού του τόπου, το παρόν και το μέλλον αυτού του τόπου και ιδιαίτερα που είμαι πολύ ενθουσιασμένη γιατί ήρθαμε σε αυτόν τον χώρο εδώ που δεν ήξερα ότι υπάρχει. Είχα ακούσει κάτι, αλλά τώρα που το βλέπω, χαίρομαι πάρα πολύ. Και πιστεύω ότι συνδυάζεται οι νέοι άνθρωποι να επιλέγουν τέτοιους φόρους για να κουβεντιάζουν για το παρόν και το μέλλον του τόπου. Λοιπόν, εγώ είμαι η μητέρα της Μαργαρίτας. Αυτό μου αρκεί τότε τη συζήτηση. Είναι η πρώτη από τα 4 μου παιδιά, η Μαργαρίτα. Και επέλεξα να είναι μαζί της σε όλους τους σταθμούς της ζωής της. Γιατί η Μαργαρίτα είναι τολμηρός άνθρωπος. Η πρώτη της επιλογή ήταν να σπουδάσει πολιτικές επιστήμες, που ήταν ένα σοκ για μένα, γιατί της είπα, παιδί μου, πού πας να μπλέξεις. Και ήταν πολύ ξεκάθαρη, δηλαδή, από τα 18 της ότι θέλει να κάνει αυτό το πράγμα. Πολύ πιο πριν βεβαίως, αλλά εκεί στα 18 που πας στο πανεπιστήμιο, καταλαβαίνει ο γονιός ότι το παιδί του το εννοούσε. Αυτό που έλεγε από τις εκθέσεις του Δημοτικού, ότι θέλει να γίνει πολιτικός. Λοιπόν, εγώ είμαι σε έναν άλλο απέναντι τομέα που έχει μεγάλη σχέση βεβαίως. Είμαι στον τομέα της εκπαίδευσης, του πολιτισμού, της φιλοσοφίας και η Μαργαρίτα επιλέγει ένα χώρο που, εντάξει, αν ήμασταν σε άλλες εποχές, ενδεχομένως να ήταν ο κατάλληλος χώρος να βγουν από μέσα, ενώ από τον χρόνο του πολιτισμού, της εκπαίδευσης και της φιλοσοφίας, να βγουν οι πολιτικοί.
Έτσι ήταν στην αρχαία Ελλάδα. Η Σωστό. πολιτική έπρεπε να ήταν πάνω απ' όλα φιλόσοφοι για να επιδιώξουν το πολιτικό Μάλιστα, ήθος. πολύ σωστό. Λοιπόν, Ωραία. η Μαργαρίτα νομίζω το έχει. Όμως ήμουν εκεί όταν πήγε στις Βρυξέλλες, όταν αποφάσισε να φύγει από την Κύπρο. Ποτέ δεν φαντάστηκα ότι θα μείνει εκεί και δεν θα επιστρέψει, γιατί ήξερα ότι είναι βαθιά η ρίζα τη. Και όντως η Μαργαρίτα ήταν πάντα στην Κύπρο, ενώ ήταν στις Βρυξέλλες. Δηλαδή, σωματικά ήταν εκεί, αλλά όλη η προσπάθεια της και το έργο της στις Βρυξέλλες είχαν στόχο την πατρίδα της, την Κύπρο. Οπότε θα είμαι εδώ δεύτερη φωνή, η πρώτη φωνή είναι η Μαργαρίτα και όταν χρειάζεται να κάνω την παρέμβαση μου, ευχαρίστως θα την κάνω. Πιστεύω στους νέους, γι' αυτό είμαι δίπλα της. Επέλεξα να είμαι, όπως η ίδια λέει, επιτελάρχης, αλλά είναι με αστείο τρόπο που το λέμε έτσι, χαριτολογώντας. Βασικά είμαι η μάνα της που στηρίζω τις επιλογές της. Και πιστεύω ότι οι Κύπριες μητέρες αυτόν κάνουμε, όχι ως μπροστάριστες, ως πλαίσιο πίσω για να στηρίζεται ένα στίχος για να κουμπά όταν την κουράζει όλο αυτό που ζούμε, Ωραίο. όλο αυτό που ζούμε τώρα σε αυτές τις εκλογές. Πράγματι να σου πω, Αγγέλα μου, ότι είναι πράγματι το που είπες ότι είναι η Κυπραία μάνα και το αντιπροσωπεύεται πάρα πολύ έντονα, θεωρώ. Και θεωρώ ότι εκφράζει έτσι τη στήριξη της μάνας, που είναι πάρα πολύ σημαντική και θεωρώ είναι πιο σημαντική και πιο καθοριστική. Ειδικά όταν το παιδί σου προσπαθεί να πορευτεί σε έναν τόσο ανταγωνιστικό τομέα, θα έλεγα, και ειδικά ως γυναίκα που υπάρχει τώρα που θέλουμε να επιδιώξουμε περισσότερες γυναίκες μέσα στην πολιτική, με ήττα. Αλλά θεωρώ πράγματι το στίγμα της μητέρας είναι το πιο δυναμικό, είναι το πιο ουσιαστικό. Ξεκινήσουμε. Καλό. Κάτι πριν να σας αφήσω να συνεχίσω και να σας χαρώ, ότι μου αρέσει να βλέπω τη Μαργαρίτα, στην προκειμένη περίπτωση, να πορεύεται, να αγωνίζεται, έχει πολύ μαχητικότητα και δυναμισμό, έχει πολύ οι αξίες της και είμαι πίσω και αυτή τη στιγμή είναι καμαρώνω. Αυτόν κάνω. Δεν είμαι μπροστά, είμαι πίσω. Και αυτό πρέπει να κάνουν οι μητέρες, να είναι πίσω, για να ξέρει το παιδί τους ότι όποια στιγμή θέλει μπορεί να γυρίσει πίσω, είτε για συμβουλή, είτε για ένα χαμόγελο. Μάλιστα. Η στήριξη είναι το πιο σημαντικό πράγματι. Που είπες για την Κύπρια μάνα, Ναι. να πω κάτι έτσι, μια αστεία ιστορία στις Βρυξέλλες. Μας είπαν ότι είναι τεράστιο λάθος να έχεις, όταν σχεδιάζεις την ομάδα της προεκλογής σου εκστρατείας, να έχεις μέσα συγγενείς, πόσο μάλλον την μητέρα σου. Σοβαρά. Γιατί εμπλέκονται συναισθηματικά. Μα δεν ξέρουν όμως οι Βέλγοι Τι σημαίνει η Κυπραία μάνα. ακριβώς και πώς αφού το θεμέλιο της κυπριακής κοινωνίας είναι η αγάπη που παίρνουμε από την οικογένεια μας. Τούτον κρατά την κοινωνία μας στην Κύπρο. Ενδεχομένως το να μας διαφοροποιεί και από άλλες ευρωπαϊκές κοινωνίες και αυτές τις αρχές και αξίες θέλουμε να τις διαφυλάξουμε, να τις επεράσουμε στις επόμενες γενιές, ακόμα και μέσα από την πολιτική. Μάλιστα. Πολύ σημαντικό. Να σου αναφέρεσαι στις Βρυξέλλες, να το ξεκινήσουμε έτσι να μας πεις λίγο την εμπειρία σου στις Βρυξέλλες. Θεωρώ πολύ σημαντικό ότι ξεκίνησες από έναν χώρο, ξεκίνησες πολιτικές επιστήμες, μπήκες αμέσως τέλος πάντων, θα έλεγα εγώ, στην ουσία της διεθνής πολιτικής στις Βρυξέλλες και είχες την μεγάλη ευκαιρία να συνεργαστείς με δύο πολύ σπουδαίους ανθρώπους και σαν πολιτικούς, αλλά και πολλά έμπειρους. Και θέλω να μας περιγράψεις έτσι λίγο την εμπειρία σου, πώς ήταν, πώς τέλος πάντων πρόσεξες την ευρωπαϊκή ατζέντα και πώς μπορεί η Κύπρος να διεκδικήσει τα εθνικά της συμφέροντα που συνδέεται και με άλλα ζητήματα που έχει να αντιμετωπίσει το τόπος μας. Αλλά να μας μιλήσεις νομίζω λίγο για την εμπειρία σου και πώς έτσι επήρες το πνεύμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τη συμβολή τέλος πάντων της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρώτα απ' όλα, εγώ είμαι ένας άνθρωπος που πιστεύει βαθιά και πολύ στο ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Είμαι πολύ περήφανη που η Κύπρος είναι κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αυτό θέλω να το λέω, ότι πιστώνεται στο Γλαύκο Κληρίδη και στην παράταξή του, ο οποίος οραματίστηκε, μας είδε ως κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ενώ φαινόταν ακατόρθωτο, είμαστε σήμερα μέλος και καρπονόμαστε όλα αυτά τα ωφέλη, ακόμα και κατά τη διάρκεια της πανδημίας του κορονοϊού. Δεν μπορώ να διανοηθώ πώς θα αντιμετώπιζε αυτή την κρίση, που ήταν πολύ κρίση γιατί επεκτάθηκε σε πολλά επίπεδα, η μικρή Κύπρος μόνη της που δεν θα είχε ούτε καν εμβόλια. Οπότε δεν μπορώ να διανοηθώ σήμερα πώς θα αντιμετωπίζαμε τους κινδύνους από τον πόλεμο στη Μέση Ανατολή.
Οπότε χαίρομαι πολύ που είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρέπει να αξιοποιήσουμε πλήρως τη θέση μας και για το κυπριακό πρόβλημα. Η μόνη μας ελπίδα για μια δίκαιη και βιώσιμη λύση είναι μέσω της διεκδίκησης από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη στήριξη των εταίρων μας. Είδαμε ποιοι έσπευσαν να μας βοηθήσουν όταν δεχτήκαμε την επίθεση. Οπότε ο προσανατολισμός μας είναι σαφής, είναι ορθός. Συνεχίζουμε κοντά στην Ευρωπαϊκή Ένωση με περισσότερες συμμαχίες, φυσικά πρώτα με τη μητέρα μας στην Ελλάδα. Ακόμα και το ενιαίο αμυντικό δόγμα το σχεδίασε και το εφάρμοσε η παράταξη μας. Πέραν τούτων, όσον αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση, ήταν μεγάλη μου τιμή και είναι μεγάλη μου τιμή να εργάζομαι σε αυτόν το περιβάλλον με δύο ανθρώπους που αγαπώ και θαυμάζω, που έχουν γίνει πλέον οικογένεια και τα διδάγματα τους τα έχω καθημερινά μαζί μου. Το πρώτο πολύ σημαντικό που κατάλαβα από την εμπλοκή μου στην πολιτική στο ευρωπαϊκό επίπεδο είναι ότι για να σε λαμβάνουν υπόψη και να εισακούεται η φωνή σου πρέπει να είσαι σοβαρός, μελετημένος, έτοιμος για δουλειά και για συμβιβασμούς. Διακυβεύονται πολλά θέματα τα οποία χρειάζονται συνεργασία από όλες τις δυνάμεις του δημοκρατικού τόξου. Το υπογραμμίζω γιατί στην Ευρωπαϊκή Ένωση γίνεται μια συνειδητή προσπάθεια να αποκλειστούν για το καλό της δημοκρατίας ακραίες φωνές μίσους, τοξικότητας και ρατσισμού. Κάτι που ενδεχομένως να πρέπει να το δούμε και σε εθνικό επίπεδο σε κάποια φάση, αν μου επιτρέπεις να πω αυτήν την τολμηρή άποψη. Όπως συμβαίνει και στη συζήτηση που γίνεται κάθε χρόνο της διαπραγματεύσεις για τον προϋπολογισμό. Διακυβεύονται δισεκατομμύρια ευρώ. Οι πολιτικές δυνάμεις συγκρούονται σφοδρότατα για τόσο μεγάλα ποσά, αλλά στο τέλος καταφέρνουν να βρουν το συμβιβασμό τους ώστε να προχωρήσουν για το καλό των πολιτών και της Ένωσης για να πάρουν τα κονδύλια που χρειάζονται. Οπότε είδα τη δύναμη που έχει ο συμβιβασμός και το πόσο σημαντικό είναι να μιλάς ορθολογιστικά, με καθαρό λόγο, μακριά από λαϊκισμούς και είδα επίσης πως ο λαϊκισμός και το να πουλάς ψεύτικους πατριωτισμούς, αν μου επιτρέπετε με αρφαγιώτα η έκφραση, είναι επικίνδυνος και πολλές φορές εθνικά επιζήμιος. Πολλά σημαντικό το που λες ότι για να σε παίρνουν στα σοβαρά στις Βρυξέλλες πρέπει να δείχνεις την κοινότητα σοβαρότητα. Γιατί νομίζω ότι προσέχουμε τέλος πάντων και παρατηρούμε στο παρόν πολιτικό είναι ότι η σοβαρότητα και η εντιμότητα ξιάνουμε την λίγο, δηλαδή άνουμε την λίγο έξω από την εξίσωση. Και τουλάχιστον για μένα θεωρώ είναι η πιο σημαντική και η βάση μιας πολιτικής συζήτησης για να σε πάρει ο άλλος στα σοβαρά και να μπορείς να διαπραγματευτείς σωστά. Γιατί είμαστε, όπως λέει και εσείς, στη φάση του απολυτικ, του λαϊκιστικού, τους ψεύτικες υποσχέσεις κτλ. Και θεωρώ είναι πολύ σημαντικό τούτη η προσέγγιση σου προς τη σοβαρότητα και την εντιμότητα. Είναι το στίχημα της νέας γενιάς, γιατί ενδεχομένως κάποτε να θεωρώ άδικη αυτήν την έντονη κριτική και την τάση ισοπαίδωσης που εισπράττουμε και οι νέοι πολιτικοί, γιατί έστω και προσωρινά εκείνη τη στιγμή προσωποποιούν σε εμάς το σύστημα που δικαίως νιώθουν ότι τους αδίκησε, τους πίκρανε, νιώθουν ότι τους πρόδωσε. Αλλά αυτό είναι το στίχημα της νέας γενιάς, να κερδίσει πίσω την εμπιστοσύνη, γιατί η εμπιστοσύνη κερδίζεται με καθαρό λόγο, με δουλειά πάνω απ' όλα και με το να είναι αξιόπιστος. Δηλαδή, εγώ, ο στόχος μου είναι σε αυτές τις εκλογές να μην τάξω τα πάντα σε όλους, να μιλήσω ειλικρινά, με αλήθειες που ενδεχομένως κάποιες φορές να πονάνε ή να μου στοιχίζουν, αλλά να νιώθω ότι τα πράγματα που λέω σήμερα στο Χαράλαμπο θα έχω λογοδοσία. Θα έρθεις σε ένα χρόνο να πεις «Μαργαρίτα, ήσουν ειλικρινής». Φυσικά είναι θεμιτό να αλλάσουν οι απόψεις στην πορεία των πολιτικών με αξιολόγηση. Μπορεί να αλλάσουν τα δεδομένα. Η κοινωνία είναι ζωντανή και προχωρά. Ενδεχομένως η κάθε πολιτική απόφαση πρέπει να αξιολογείται τη στιγμή που παίρνεται. Ακόμα και για τη δράση της ΕΟΚΑ. Πάω πίσω. Μπορεί κάποιος σήμερα να ακούμε μερικές φορές κάποιοι την επικρίνουν. Αν και εγώ θεωρώ ότι ήταν μια από τις ενδοξότερες στιγμές αυτού του τόπου, του ελληνισμού αυτού του τόπου. Αλλά επειδή για πολλά θέματα, εκεί το πάω, για πολλά θέματα μας επικρίνουν έντονα. Κάθε απόφαση πρέπει να αξιολογείται ανάλογα με τη στιγμή που πάρθηκε. Ένα άλλα είναι τα δεδομένα της οικονομικής κρίσης,
άλλα είναι τα δεδομένα του 2008, του 2012, άλλα είναι τα δεδομένα του σήμερα. Οπότε είναι θεμιτό να αλλάζουμε τις πρακτικές μας και να γίνονται διορθωτικά μέτρα για τα λάθη που ενδεχομένως, που σίγουρα έγιναν στο παρελθόν. Αλλά το στίχημα είναι να είμαστε αξιόπιστοι και ειλικρινείς. Θα μου επιτρέπεις να κάνω έτσι τούτο που ανέφερες θεωρώ είναι πάρα πολύ σημαντικό και ειδικά εγώ σαν νέος άνθρωπος που ψηφίζω για πρώτη φορά στην πολιτική, το ότι εγώ πιστεύω ότι η λογοδοσία ξεκινά και σε προσωπικό επίπεδο. Ναι. Δηλαδή το ότι η σχέση σου με τα πολιτικά πρόσωπα, τους αντιπροσώπους, ξεκινά από προσωπικό επίπεδο, να μπορείς να έχεις τη δυνατότητα να σε πάρω ένα τηλέφωνο, να σε ρωτήσω για κάτι ή να συζητήσουμε, να εκφράσουμε απόψεις. Θεωρώ τούτο που τα ξεκινά και είναι πάρα πολύ σημαντικό που το ανέφερες, γιατί ζούμε σε μια περίοδο που ισοπεδώνουμε τα πάντα. Λέμε ότι όλοι είναι διεφθαρμένοι, όλοι έχουν κάποιο σκοπό, αλλά θέλω να ξεκινήσουμε με τις προσωπικές σχέσεις και να ξεκινήσει ειλικρινείς και ανθρώπινες σχέσεις σε προσωπικό επίπεδο με τους αντιπροσώπους. Θεωρώ ότι ξεκινούμε σε έναν πολλά καλό δρόμο. Απλά ήθελα να το κάνω σαν παρέθεση. Τώρα, επειδή θέλω να μας πει λίγο η μητέρα να συμβάλλετε μαζί στη συζήτηση. Ναι. Έρχεσαι από έναν ευρωπαϊκό προσανατολισμό και όπως είπε η μητέρα σου αρχικά ήταν ότι σωματικά ήσουν στις Βρυξέλλες, αλλά πνευματικά ήσουν πάντα στην Κύπρο. Πάντα. Σαν φλαμίγκο μου έλεγαν ότι είμαι αποδημητικό, πάω και έρχομαι. Πάντα επιστρέφει. Και πράγματι αποδεικνύεται τούτο γιατί επιλέγεις να κατεβαίνεις βουλευτικές εκλογές, άρα έχεις και μια έτσι ευαισθησία και συνείδηση για τον τόπο σου. Και θέλω να μας πεις πώς ήταν αυτή η επιλογή, να μας πει και η μητέρα σου από πλευράς της πώς σε βλέπει, πώς σε βλέπει να πορεύεσαι τόσα χρόνια, αλλά και από δικιά σου πλευράς, πώς αυτή η απόφαση και επίσης με το Δημοκρατικό Συναγερμό. Σαφώς η απόφαση να εμπλακεί μια νέα γυναίκα, μάνα στην πολιτική, δεν είναι καθόλου ορθολογιστική, ούτε εύκολη. Είναι βαθιά συναισθηματική. Θα μου επιτρέψεις να είμαι πολύ ειλικρινής σε αυτόν το podcast και να μιλήσω πολύ ελεύθερα για να σου πω ότι ενδεχομένως, επειδή νιώθω ότι ο κόσμος που ασχολείται στην πολιτική έχουν όλοι αγνά κίνητρα, όλοι πιστεύουν ότι προσπαθούν να συμβάλλουν στο καλό, ακόμα και αν έχουμε διαφορετικές απόψεις. Ο καθένας με τον τρόπο του θεωρεί ότι το κάνει για καλό σκοπό. Οπότε εγώ θεωρώ ότι το πρώτο που με οδηγήσε να ασχοληθώ με την πολιτική ήταν το συλλογικό τραύμα που έχουμε οι Ελληνοκύπροι πρόσφυγες στην Κύπρο. Και μέσω της ενασχόλησης μου με την πολιτική, νιώθοντας ότι προσφέρω στην κοινωνία και στον τόπο, ενδεχομένως να γιατρεύω και αυτόν το διαγενειακό τραύμα που έχουμε, γιατί μεγάλωσα σε ένα σπίτι με ιστορίες για τα κατεχόμενα μας εδάφη. Νομίζω δεν είπα πριν ότι είμαι προσφυγικής καταγωγής. Ο πατέρας μου είναι από το Ριζοκάρπασον, το πανέμορφο Ριζοκάρπασον, την πανέμορφη Ακαθού. Η μητέρα μου από τη Χρυσή Μεσαωρία, από τα Λιμνιά και το Σπαθαρικό. Οπότε, εκτός από ευρωπαϊκή, η πορεία μου είναι και προσφυγική. Γνώρισα μέσα από τις ζωντανές διηγήσεις των γονιών μου τα κατεχόμενα μας εδάφη, τα αγάπησα. Και στο σπίτι μας η επιστροφή δεν ήταν ένα σύνθημα και ένας άπιαστος στόχος, ήταν μια στάση ζωής, ήταν η ευθύνη μας να είμαστε η γενιά που θα συνεχίσει τον αγώνα μέχρι τη δικαίωση. Και επίσης κούμπωσε πολύ καλά με την πολιτική, γιατί η μητέρα μου είναι και μέσα στον κόσμο του πολιτισμού, των γραμμάτων, των τεχνών. Οπότε μου μετέδωσε και την κριτική σκέψη, που είναι πολύ σημαντικό να διδάσει. Αν θέλεις να μας πεις και αυτό, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει και στα σχολεία. Γεια σου, είσαι καλά. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Ανδρέας, ευχαριστούμε, Ανδρέα μου. Εγώ παίρνω καφέ. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Να παρέμβω λίγο. Έλεγα για τη σημασία της κριτικής σκέψης,
Οπότε, ενώ έχω έμαθα πάντα να αμφισβητώ τα πάντα και να σκέφτομαι κριτικά, να φιλοσοφώ σε βαθύτερο επίπεδο, ταυτόχρονα ο πατέρας μου είναι πολύ εθνικόφρον, είναι καταδρομέας, ήταν εκπαιδευτής. Μας μεγάλωσε με τα ιδανικά της εθνικοφροσύνης, της μητέρας Ελλάδας, της πίστης στην πατρίδα, στα υψηλά ιδανικά. Είχαμε πρόσφατα τις εθνικές επαιτίους, θυμούμε, να το πω έτσι τώρα για πλάκα, ότι όταν ήταν μια εθνική επέτειος, απαγορεύεται να δεις οτιδήποτε άλλο εκτός από την παρέλαση. Πρέπει να ντυθούμε επίσημα, να πάμε στην εκκλησία, να πάμε στην παρέλαση. Ακριβώς βάζαμε στον μπαλκόνι τη σημαία, την ελληνική. Οπότε, ναι, ήταν αυτός ο συνδυασμός που... Ναι, νομίζω ότι αυτά που λέει και προηγουμένως, όταν μιλάει η Μαργαρίτα, εγώ κάνω σκέψεις με τις φιλοσοφικές μας συζητήσεις που κάνουμε συνήθως μέσα στο Από αυτοκίνητο. πάντα. Το επιτελείο μας, δηλαδή το αυτοκίνητο. Είναι ο χώρος όπου κάνουμε όχι πολιτικές, φιλοσοφικές συζητήσεις. Ξεκουράζουν και το μυαλό αυτές τις συζητήσεις. Ναι, όταν επιστρέφουμε γίνεται συνήθως αυτό, που παρατηρούμε διάφορα φαινόμενα και τα σχολιάζουμε, γιατί η Μαργαρίτα έχει σπουδάσει και πολιτική φιλοσοφία. Επομένως, εγώ αγαπώ αυτές τις προκλήσεις που μου θέτει. Θα πάω όμως πίσω σε αυτά που έλεγε η Μαργαρίτα. Δεν είναι πάντα θέμα ταυτότητας, δηλαδή να βρούμε τι είμαστε μέσα σε όλο αυτό που μας συμβαίνει, μέσα σε όλη αυτή την πραγματικότητα. Η Μαργαρίτα μεγάλωσε σε ένα σπίτι που είχε πολλές επιλογές. Βλέπεις, όπως έχει αναφέρει ένας πατέρας των εθνικών φρονημάτων, της πατρίδας, της οικογένειας και μια μητέρα που ήθελε να αναπτύξει αυτή την κριτική σκέψη, έτσι ώστε η απόφαση της Μαργαρίτας να είναι ελεύθερη όσο γίνεται. Οπότε η ταυτότητα ενός ανθρώπου, πώς διαμορφώνεται από την παιδική ηλικία και πώς εξελίσσεται. Υπάρχει ένας αξιακός κώδικας που καλλιεργείται από την οικογένεια. Σε αυτήν την οικογένεια, με τα 4 μου παιδιά και το σύζυγο, και η Μαργαρίτα πήρε τις αξίες οι οποίες ενδεχομένως ταιριάζουν στην ιδιοσυγκρασία της. Και θα έλεγα ότι, δεν ξέρω, να το συζητήσουμε αυτό. Μια πολύ έτσι, αν ιεραρχήσουμε τις αξίες της οικογένειας τις οποίες υιοθέτησε η Μαργαρίτα, νομίζω ότι έχει βάλει πάρα πολύ ψηλά τις έννοιες της ατομικής ελευθερίας και της δικαιοσύνης, πολύ πάνω. Να πω ότι το θέμα των χρημάτων στην οικογένεια μας είναι πολύ χαμηλά στον αξιακό κώδικα. Γιατί η Μαργαρίτα συχνά λέει και το εννοεί ού περί χρημάτων των αγώνων μιλούμεθα. Και ένας από τους λόγους που πήραν άδεια άνευ απολαβών για να έρθει να πορευτεί σε τον αγώνα, των μαραθώνιων όπως η ίδια λέει, είναι μια απόδειξη ότι ναι, αυτό που την ενδιαφέρει δεν είναι το χρήμα, είναι το ρήμα. Δηλαδή το τι θα κάνει, πώς θα προσφέρει και αν θα αφήσει έναν ωφέλιμο αποτύπωμα στην κυπριακή κοινωνία, σε αυτό που αγαπά δηλαδή. Οπότε, ναι, το θέμα της ταυτότητας είναι πολύ σημαντικό. Και πολύ σημαντικό το πώς εκπαιδεύονται τα παιδιά μέσα στον οικογενειακό ιστό, έτσι ώστε μετά, τι σημαίνει αξία. Αξία είναι αυτό που αξίζει. Τι θα πάρεις μαζί σου. Εγώ έγινα πρόσφυγα στο 1974, ήμουν πρώτη τάξη του Δημοτικού και ήρθα εδώ, φέρνοντας μαζί μου στη βαλίτσα μου τις αξίες της οικογένειάς μου. Τίποτε άλλο. Δηλαδή, λέγονται αξίες επειδή είναι το μόνο που αξίζει και σε μια ενδεχόμενη καταστροφή, βλέπετε πόσο ρευστός είναι ο κόσμος, αυτό θα πάρει μαζί σου. Η Μαργαρίτα πήρε μαζί της αυτές τις αξίες και στις Βρυξέλλες και στην εργασία της εκεί όπου υπηρετεί, εργάζεται, προσφέρει και τις φέρνει και μαζί της στον πολιτικό στίβο που ομολογώ, όταν την βλέπω και την ακούω με τι έχει να παλέψει και τι θέλει και μπορεί να αποδείξει, σκέφτομαι συνέχεια ότι εντάξει, η Μαργαρίτα θα τα καταφέρει γιατί έχει μαζί της τις αξίες που πήρε από την οικογένεια της και από τις σπουδές της. Γιατί είναι και πολύ μελετηρό παιδί. Διαβάζει πάρα πολύ. Είναι πάρα πολλά σπουδαίο τούτο που ξεκινήσαμε τώρα, έχω να ομολογήσω, γιατί πράγματι τούτο και αρέσει με έτσι που μένουμε λίγο πιο φιλοσοφικά. Θεωρώ έτσι, επειδή και εμένα η μητέρα μου είναι εκπαιδευτικός, και τούτο που λέτε με την κριτική, πράγματι θεωρώ ότι το βιώνω και εγώ πάρα πολύ, γιατί θεωρώ οι μάνες, οι εκπαιδευτικές, αλλά και οι εκπαιδευτικοί σε τον τόπο έχουν έτσι μια μεγάλη ευθύνη, αλλά θεωρώ ότι το πράττουν πολύ ουσιαστικά είναι το να εκπαιδεύσουν τα παιδιά μας να σκέφτονται φιλοσοφικά, κριτικά, με κριτική σκέψη και παρόλο ότι είχες έτσι δύο διαφορετικές, θα το έλεγα, όψεις του
και αντιλήψεις αλλά και ιδεολογίες που μπορούσες να διαμορφώσεις για τον κόσμο, θεωρώ ότι η συμβολή της μητέρας σου ίσως πρότεινε να μπορείς να πορευτείς μόνη σου, να κρίνεις μόνη σου, αλλά παρόλο τις εμπειρίες που θεωρώ και πολλά ρεαλιστικές και όμορφες και μπορούμε να τις νιώσουμε πιο πολύ από εμάς που δουλεύει με τη διαφορά των δύο γονέων. Πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα θέλεις να πούμε λίγο έτσι για το πολιτικό σκηνικό που πράγματι είναι δύσκολο και ανέφερε και η μητέρα σου. Βλέπουμε τώρα τη συσπήρωση των κομμάτων, ειδικά του Δημοκρατικού Συναγερμού και του ΑΓΕΛ, που βρίσκονται συνολικά νομίζω κάτω από το 50%. Για πρώτη φορά, γιατί και εδώ νομίζω είναι κυρίως λόγω της εξής των νέων κομμάτων, των νέων παρατάξεων που επιδιώκουν νέες λαϊκίστικες, ας το πούμε, απόψεις, αλλά αγγίζουν έτσι σημαντικά σημεία που ακούεται καλά στα αυτιά του κόσμου. Αλλά θέλω έτσι να μας το σχολιάσεις λίγο και πώς βλέπεις και εσύ τη σύνθεση της Νέας Βουλής και ως μέλος μιας τέτοιας Βουλής για το ποιος θα έχει τέλος πάντων τον καθοριστικό ρόλο, γιατί έστω και μία ψήφος μετρά στη Βουλή. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Και Χαράλαμπε μου, είμαι συνειδητά αισιόδοξος άνθρωπος με βαθιά πίστη στο αίσθηκτο της κοινωνίας και στα δημοκρατικά αντανακλαστικά της κοινωνίας. Αλίμονο, δεν θέλω να διανοηθώ ότι θα ζήσει η ανθρωπότητα εφιαλτικές συγκρούσεις του παρελθόντος. Οπότε είμαι συνειδητά αισιόδοξος άνθρωπος. Ωστόσο, αυτή τη στιγμή, να με ρωτάς, με τρομάζει η σύνθεση της Νέας Βουλής. Γιατί όπως φαίνεται θα είναι μια Βουλή Βαβέλ. Βαβέλ γιατί θα μιλά ο καθένας μια διαφορετική γλώσσα και κανένας δεν θα μπορεί να συνεννοηθεί με κανένα. Μα γιατί να συνεννοηθεί? Για το καλό του τόπου. Γιατί η Βουλή έχει να κάνει ένα πολύ σημαντικό ρόλο να διαδραματίσει, να βελτιώσει την καθημερινή ζωή των πολιτών μέσω των νομοθεσιών. Είναι τόσο καθαρά τα πράγματα. Εάν δεν μπορούν να συνεννοηθούν μεταξύ τους οι κοινοβουλευτικές δυνάμεις, τα κόμματα, ούτως ώστε να βρεθούν οι κατάλληλοι συμβιβασμοί για να περάσουν προτάσεις νομοθετικές που θα έχουν αντίκτυπο, που θα βελτιώνουν τη ζωή των πολιτών, αλίμονον τι θα γίνει. Και αυτή τη στιγμή, όπως φαίνεται τα πράγματα, υπάρχει μια όξυνση των πνευμάτων, υπάρχει ένας έντονος λαϊκισμός, ο οποίος μπερδεύει τον κόσμο. Βρισκόμαστε ένα μήνα, λιγότερο από ένα μήνα πριν τις εκλογές και δεν έχουμε, νομίζω, ακούσει πολιτικές θέσεις. Το νόημα της δημοκρατίας είναι να ξέρω τι πρεσβεύει ο καθένας, ούτως ώστε να μπορώ να ψηφίσω αυτόν που με εκφράζει, που μπορεί να γίνει η φωνή μου επάξια στη Βουλή. Μπορεί εσένα να σε εκφράζει κάποιος ο οποίος πρεσβεύει ακριβώς αντίθετα από αυτά που σου λέει η Μαργαρίτα αυτή τη στιγμή. Και αυτό είναι η ουσία της δημοκρατίας. Να μπορείς να εντοπίσεις αυτόν ο οποίος μπορεί να γίνει η φωνή σου για να τον τιμήσεις με την ψήφο σου, γιατί η ψήφος είναι και συμβόλαιο ιερό. Όταν ζητούμε την ψήφο των πολιτών, ακόμα και είτε εκλέγουμε είτε δεν εκλέγουμε, πρέπει να τιμήσουμε αυτόν τον συμβόλαιο με τους πολίτες. Οπότε ξεκινά από εκεί, από το να ξέρεις ποια είμαι, και θα μου επιτρέψεις να πω σε αυτή τη φάση ότι νιώθω πως πολλοί έχουν μπερδέψει το ρόλο του πολιτικού με το ρόλο του ηθοποιού. Πολλές φορές φοβούνται να μιλήσουν ανοιχτά και ελεύθερα και ειλικρινά, γιατί θα δυσαρεστηθεί ο Α, θα δυσαρεστηθεί ο Β. Αυτό είναι το νόημα της δημοκρατίας. Να λες τι πραγματικά πιστεύεις και είναι θεμιτό και λογικό κάποιους να μην τους αρέσει, κάποιους να τους δυσαρεστήσει. Αυτοί που συμφωνούν μαζί σου, αυτοί πρέπει να σε ψηφίζουν να μπει στη Βουλή. Είναι τόσο ξεκάθαρο. Οπότε ναι, ανησυχώ ότι θα κατατίθενται λαϊκιστικές προτάσεις, αντισυνταγματικές. Πολλοί τάσσουν πράγματα που δεν μπορούν να εφαρμοστούν, που δεν είναι στο χέρι της Βουλής να εφαρμοστούν, που πρέπει να έρθουν από το κράτος. Αλλά είμαι αισιόδοξη ότι παρόλο που, όπως είπες, δεν βλέπουμε συσπήρωση ακόμη, ειδικά εμείς οι υποψήφοι έχουμε σχεδόν ένα μήνα να μεταφέρουμε τις πολιτικές μας θέσεις, να έρθουμε κοντά, όπως είπες πριν, στον κάθε πολίτη, να μας γνωρίσει, να μας αξιολογήσει, να μας κρίνει αυστηρά, να μας μάθει. Και αν θεωρεί, υπάρχουν σε όλα τα ψηφοδέλτια όλων των κομμάτων αξιόλογοι άνθρωποι, και νέοι και γυναίκες, γιατί όπως είπες θέλουμε να υπάρχουν στην πολιτική, να είναι και η πολιτική συμπεριληπτική, να μην λείπουν καμιά ομάδα από την πολιτική
Το έχω βιώσει στο Ευρωκοινοβούλιο αυτό, που οι γυναίκες, 4 στους 10 ευρωβουλευτές είναι γυναίκες. Οι γυναίκες είναι ήδη στο τραπέζι των αποφάσεων. Δυστυχώς δεν έχουμε γυναίκα ευρωβουλεύτρια, βέβαια. Αλλά οι γυναίκες βρίσκονται ήδη στο τραπέζι των αποφάσεων. Έχουν προεδρίες επιτροπών. Η πρόεδρος του Ευρωκοινοβουλίου είναι γυναίκα. Η πρόεδρος της Κομισιόν είναι γυναίκα. Είναι εισηγητές σημαντικών φακέλων, σημαντικών πρωτοβουλειών που διαμορφώνουν ήδη τη ζωή εκατομμυρίων Ευρωπαίων πολιτών. Αυτόν οραματίζομαι να το δω και στην Κύπρο. Και έχουμε πολύ αξιόλογους νέους. Στις Βρυξέλλες πολλές φορές χρειάστηκε να πάρουμε τη συμβουλή, και αυτό πρέπει να γίνεται και στην Κύπρο, νέων ανθρώπων για διάφορους φακέλους, για διάφορες νομοθετικές προτάσεις που αναλάβαμε. Δεν μπορούν όλοι, και αυτό είναι επίσης ένα θέμα, δεν γίνεται όλοι να τα ξέρουν όλα. Είναι υποκριτικό να προσποιούμαστε ότι ο κάθε υποψήφιος μπορεί να μιλήσει για όλα τα θέματα και να τα ξέρει διεξοδικά. Αυτός είναι ο ρόλος ένας από τους ρόλους των πολιτικών, να διαβολεύονται με την κοινωνία, να ακούν, να φουγκράζονται την κοινωνία, αλλά και να φέρνουν κοντά ειδικούς που θα τους καθοδηγήσουν, ώστε οι προτάσεις που θα καταθέσουν στη Βουλή να είναι σωστές και να βελτιώνουν τη ζωή των πολιτών. Η συζήτηση πράγματι πρέπει να διηγηθεί πίσω στις πολιτικές θέσεις, αν με ρωτάς και εμένα σαν προσωπική μου φιλοδοξία αλλά και άποψη. Αλλά το που λες πάλι είναι πολύ σημαντικό, το ότι δεν τα ξέρουμε όλα. Και χρειάζονται ειδικοί στους διάφορους τομείς, επιτροπές, μπράβο, τεχνοκράτες. Υπάρχουν άνθρωποι που εξειδικεύονται σε συγκεκριμένους τομείς που συμβάλλουν ουσιαστικά στη χάραξη πολιτικής. Και αν με επιτρέπεις να πω και εγώ ότι θεωρώ. Βλέπουμε ακριβώς το αντίθετο να προωθείται, τουλάχιστον στις επερχόμενες βουλευτικές εκλογές. Και είναι πράγματι, θεωρώ, έχουμε την υπευθυνότητα ως κοινωνία, τέλος πάντων, να μεταφέρουμε το μήνυμα, αλλά και ως πολιτικά πρόσωπα. Τον που λέει στις Βρυξέλλες ότι η συμπερίληψη των γυναικών είναι πάρα πολύ σε σχέση με την Κύπρο. Παρόλο που έχουμε και έναν σπουδαίο παράδειγμα στην Κύπρο με την πρόεδρο της Βουλής της παράταξής σου. Αλλά θεωρώ ότι εσύ ίδια βάζεις έναν έτσι καλό, έναν πολύ καθοριστικό, με πολύ καθοριστική αρχή και θέτεις έναν παράδειγμα για τις γυναίκες να ακολουθήσουν την πολιτική, αλλά και για νέους ανθρώπους και νέες γυναίκες που θέλουν να ασχοληθούν, που θεωρώ είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και έτσι για να αναφερθώ και λίγο στην κριτική που θεωρώ ίσως, ας συμφωνήσω η μητέρα, ότι με την κριτική που λέει ότι είναι σημαντικό, η ανταλλαγή απόψεων και η αντίκρουση, τέλος πάντων, εν τούτη η ουσία της δημοκρατίας και της πολιτικής. Και έτσι θέλω να ρωτήσω έτσι λίγο, το πάρω λίγο πίσω στο οικογενειακό. Ναι. Πώς ήταν τούτη, ας πούμε, η ανταλλαγή απόψεων στο σπίτι? Είχατε, ας πούμε, έτσι, ανταλλαγές απόψεων πολιτικές, είτε με τον πατέρα σου, είτε με τη μητέρα σου, και η μητέρα σου ήταν, ας πούμε, έπαιρνε θέση, ή ήταν η αμεροληψία του σπιτιού, ήταν η αμερόληπτη που ήταν να σε τίνει προς το να σκεφτείς εσύ, ή έπαιρνε και εκείνη τη δική της θέση? Κάτι που θέλω να βιώσω με την κόρη μου σε κάποια φάση, γιατί εντάξει ζούμε σε μια εποχή που υπάρχει αρκετή τοξικότητα στην τηλεόραση, οπότε ακόμη δεν καταφέραμε να είναι μικρούλα, είναι 8 χρονών. Θέλω σε κάποια φάση να βιώσω αυτό που βιώναμε με τη μητέρα μου, που ήταν να δούμε μαζί, και με τον πατέρα μου το δελτίο ειδήσεων. Εγώ για μένα πάντα ήταν να δω το δελτίο ειδήσεων και να το συζητήσουμε. Οπότε ναι, υπήρχε πάντα πολιτική συζήτηση μέσα στο σπίτι μας και ο καθένας εξέφραζε ελεύθερα τις απόψεις του. Και θεωρώ πολύ σημαντικό οι νέοι που διαμορφώνουν την αντίληψη του κόσμου που έχουν, ακόμα και αν ασπαστούν στο τέλος μια συγκεκριμένη ιδεολογία, αυτό να προέλθει μέσα από μελέτη και κριτική σκέψη. Σέβομαι απεριόριστα, γιατί πολλοί λένε ότι ζούμε στην εποχή που δεν υπάρχουν ιδεολογίες, ότι έχουν τελειώσει ιδεολογίες. Σέβομαι απεριόριστα κάποιον ο οποίος έχει καταλήξει να πορεύεται με κάποιες αρχές, να πιστεύει κάποιες αρχές, ακόμα και αν βλέπει τη ζωή μέσα από συγκεκριμένη ιδεολογία, εάν αυτό προήρθε μέσα από μελέτη φιλοσοφικών κειμένων, μέσα από ακαδημαϊκή ενδεχομένως πορεία, αλλά και μέσα από κριτική σκέψη. Εγώ θα να το κάνω λίγο έτσι πιο δασκαλίστικο. Υπάρχει κάτι οξύμπορο στην Κυπριακή κοινωνία. Όλοι λένε ότι τα κόμματα είναι διεφθαρμένα, τα κόμματα μας έχουν καταστρέψει, δεν θέλουν τα κόμματα και μετά για να μπουν στη Βουλή ιδρύουν κόμματα.
Τι είναι τα κόμματα? Σωστό. Ας το πω έτσι λίγο πιο απλά. Όπως θα το εξηγούσα σε μικρά παιδιά του σχολείου. Μάλιστα. Τα κόμματα, ας πούμε, ότι είναι μικρά, είναι σπίτια, είναι οικίες, οι οποίες εκτίστηκαν με συγκεκριμένα δομικά υλικά, για να έχουν σταθερότητα, να έχουν έτσι, φωτισμό ωραίων, ενέργεια δηλαδή, να έχουν όλα τα απαραίτητα, να έχουν τους χώρους, για να είναι λειτουργικά, να μεγαλώσουν μέσα τις νέες γενιές, έτσι. Ας πούμε ότι αυτό είναι τα κόμματα. Το κάθε διαφορετικό κόμμα έχει διαφορετική σύνθεση, διαφορετική δομή και διαφορετικούς ένοικους. Αν λοιπόν οι ένοικοι τσακώνονται, μαλώνουν, διαφθείρονται, είναι ανίκανοι, είναι μέτριοι, είναι τεμπέληδες ή είναι εξαιρετικοί, είναι εργατικοί, αυτό δεν φταίει το σπίτι που τους στεγάζει, φταίνει ήδη. Επίσης, οι ένοικοι δεν είναι μόνιμοι. Οι οικίες αυτές μπορούν να ανακαινιστούν, να εμπλουτιστούν, να εξυγχρονιστούν. Οι ένοικοι φεύγουν και μπαίνουν άλλοι, ενδεχομένως πιο άξιοι, πιο νέοι, με πιο ωραίες ιδέες και αυτοί οι ναοί γίνονται και ωραία διατηρητέα κτίρια με πολιτιστική αξία, να στηρίζουν δηλαδή τις κοινωνίες. Άρα δεν χρειάζεται να χαλούμε τα κόμματα για να χτίζουμε άλλα, απλώς για να πούμε ότι χτίσαμε κάτι καινούριο. Δεν λέμε ότι ο τόπος είναι ο άνθρωπος και ο άνθρωπος είναι ο τόπος. Λοιπόν, αν οι άνθρωποι είναι αξιοί, σε όποιον κόμμα στέγει μπουν, θα πάρουν τις αξίες που υπάρχουν, τα δομικά στοιχεία και θα το αναδείξουν και θα ευημερήσουν. Δηλαδή, είναι θέμα το τι κάνω εγώ για να αλλάξω την κοινωνία. Δεν χαλώ συνέχεια για να χτίσω κάτι άλλο, χαλώ για να χτίσω κάτι άλλο. Μου θυμίζει το παραμύθι με τα 3 γουρουνάκια που χαλούσα συνέχεια. Γιατί τα κυνηγούσε ο κακός ο λύκος. Ποιος είναι ο κακός ο λύκος? Στην προκειμένη περίπτωση, ο κακός ο λύκος είναι το ότι δεν καθόμαστε σοβαρά να δούμε ποιος είναι ο κίνδυνος. Και αυτή τη στιγμή ο κίνδυνος σίγουρα δεν είναι τα κόμματα. Είναι εξωτερικός ο κίνδυνος. Εμείς όλοι πρέπει να ομονοήσουμε, να αγαπηθούμε, θα το πω αυτή τη λέξη, να αγαπηθούμε, να δούμε τον ένα τον άλλο στα μάτια ως άνθρωπος προς άνθρωπο και να χτίσουμε μια κοινωνία θα μπορούσε η Κύπρος να ήταν παράδεισος. Με τα ωραία κομματικά σπίτια, που να είναι ολόφωτα, να μην έχουν μέσα σκοτάδια και αράχνες. Πάρα πολλά σπουδαία. Θέλω πρώτη φορά να ακούω να εκφράζει κάποιος έτσι, να το θέτει πώς και να παρομοιάζει τα κόμματα με σπίτια. Και άρεσε μου πάρα πολύ γιατί και τούτον ότι φεύγουν τέλος πάντων οι απαξιωμένοι, οι πεπειραμένοι, ας το πούμε, πολιτικοί και έρχονται οι νέες απόψεις, η φρέσκα γενιά. Αλλά έτσι να το βάλω και σαν ερώτημα έτσι μικρό, μπορεί να υπάρχει ένα σπίτι όπου κανένας δεν συμφωνεί? Λοιπόν, η πολυφωνία, τούτο που συζητούσαμε με την Μαργαρίτα, σε φιλοσοφικό επίπεδο, η πολυφωνία είναι το ζητούμενο. Πώς τα καταφέρνετε, Μαργαρίτα, στην Ευρώπη? Μου έλεγες για τα νομοσχέδια και τις τροπολογίες που περνάτε. Η Μαργαρίτα είναι σε αυτούς που εργάζονται πίσω από τα φώτα της δημοσιότητας. Είναι πολιτικό προσωπικό που εργάζεται στα νομοσχέδια, στις τροπολογίες. Λοιπόν, και πόση πολυφωνία υπάρχει, και όμως καταλήγουν με πολιτισμένο τρόπο να προωθούν τα συμφέροντα της Ευρώπης. Είτε συμφωνεί κάποιος είτε διαφωνεί. Είναι η έννοια της πολιτικής ωριμότητας. Είναι και αυτή μια πολύ σημαντική. Είδες, τελικά τα κατάφερα, γιατί ήλπιζα ότι θα κάνουμε αυτή τη φιλοσοφική συζήτηση που μου λείπει πάρα πολύ. Αλλά ναι, είναι αυτή η έννοια της πολιτικής ωριμότητας. Και αυτό πρέπει να το καλλιεργήσουμε και να το αποζητήσουμε στους υποψήφιους, να έχουν την πολιτική ωριμότητα, γιατί όπως είπαμε πριν, θα είναι μια βουλή πολυκομματική που πρέπει να δείξει τεράστια πολιτική ωριμότητα για να βρει τις κοινές συνισταμένες. Και αυτό που λέω συχνά, εγώ δεν βλέπω παντού εχθρούς, προσπαθώ να βρίσκω παντού τους πιθανούς συμμάχους. Γιατί όπως φαίνεται, αν με τιμήσει ο κόσμος με την ψήφο του και να είμαι στη Βουλή, αλλά όποιοι και να είναι στη Βουλή, δεν θα μπορέσει κανένα κόμμα μόνο του να περάσει τα σημαντικά νομοσχέδια που πρέπει να περάσουν για να γίνουν οι αλλαγές που χρειάζεται αυτός ο τόπος τόσο πολύ. Θα πρέπει να βρει παντού τους πιθανούς συμμάχους. Και πολύ σημαντικό είναι να ξαναχτιστεί η εμπιστοσύνη τέλος πάντων προς την αντιπροσωπευτική δημοκρατία, γιατί τούτον είναι ουσιαστικά η ουσία της δημοκρατίας. Αν προσπαθήσουμε να το αλλάξουμε και να πούμε ότι το λέμε και με σπίτια, σε ένα σπίτι όπου ο καθένας δεν προσβεύει τις δικές του απόψεις, αλλά δεν συμφωνούν. Γιατί όπως λέτε και εσύ και η μητέρα σου και στις Βρυξέλλες παράγουν εξαιρετικό κοινοβουλευτικό έργο και εσύ ειδικά στη θέση σου όταν ήσουν
και εργάζονται τέλος πάντων με τους ευρωβουλευτές. Είναι πολύ σημαντικό τώρα τα κόμματα να συνεδριάζουν και να υπάρχει κοινή άποψη και να καταλήγουν σε κάτι, σε θέσεις και να προωθούνται για το καλό του τόπου ουσιαστικά. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Συμπερίληψη, άντρες, γυναίκες, όλοι χρειάζονται. Σε μια δημοκρατία όλοι χρειάζονται. Και οι άντρες και οι γυναίκες και οι νέοι και οι πιο ηλικιωμένοι. Δεν θέλω να απαξιώνουμε Σίγουρα. την παλαιότερη γενιά Κανόνιμα πολιτικών. Σε κοινωνίες προχωρημένες όσον αφορά τη δημοκρατία, η γερουσία έχει πάντα σημαντικό ρόλο. Πράγματι. Ναι. Και νομίζω εν το αξιών. Ίσως δεν το αξιοποιούμε, τουλάχιστον στην παρούσα βουλευτικές εκλογές, δεν το αξιοποιούμε τόσο τη σοφία, θα έλεγα, και την εμπειρία της πιο παλαιάς γενιάς, ας το πω, που είναι πάρα πολύ σημαντική και θεωρώ σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες δίνουν της περισσότερη αξία παρά. Και είναι ότι που δίνουμε παραπάνω αξία, αλλά τούτο που λέει πολύ σωστά είναι στην περιληπτική. Αν θέλετε να αγγίξουμε και λίγο έτσι κάποια θέματα, να το πάρουμε έτσι και λίγο στις θέσεις ή άλλα περισσότερα σε πιο γενικές γραμμές, ας πούμε για την οικονομία, για τις εκκλήσεις, θεωρώ που τώρα έτσι κάτι που Ναι. talανεύει πολλούς συμπολίτες μας και μια επίκαιρη. Ο λόγος που σε ρωτάω συγκεκριμένες εκκλήσεις είναι επειδή γνωρίζω ότι παρόμοια έγιναν και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Πάλι με κόκκινα δάνεια, όπου δεν υπήρχαν, από όσο γνωρίζω, νομοθεσίες κατά τις εκπίσεις. Και σε παρακαλώ, διόρθως με λάθος. Όχι, συγγνώμη. Δεν υπήρχαν νομοθεσίες υπέρ στις εκπίσεις. Ήταν ότι για τα κόκκινα δάνεια δεν μπορούσαν να παρεμβούν τέλος πάντων τόσες οι χώρες προς τα επενδυτικά ταμεία που αγοράζαν τα κόκκινα δάνεια, λόγω του ότι θα ήταν καταστροφικό με την οικονομία. Αλλά θέλω να μας το αναλύσεις εσύ, πώς το αντιλαμβάνεσαι και τι έκαναν άλλες πρόσεξες που στο ευρωπαϊκό επίπεδο, πώς αυτό το ζήτημα. Λοιπόν, έχεις δίκαιο. Το θέμα των εκποιήσεων είναι ένα θέμα που για μένα ενδεχομένως και λόγω του ότι είμαστε τόσο κοντά στις εκλογές έτυχε τεράστιες εκμετάλλευσεις και με αυτόν τον τρόπο δεν έχει κανένας καθαρή εικόνα ούτε του τι κατατέθηκε στη Βουλή, ούτε τι πέρασε στη Βουλή και το χρησιμοποιούν διάφοροι για μικροκομματικά συμφέροντα, για μικροπολιτικές σκοπιμότητες, συγγνώμη. Και είναι ένα θέμα που πρέπει να ξεκαθαριστεί και να μιλούμε καθαρά. Οπότε πρώτα απ' όλα, ως μια νέα γυναίκα, ως μια μάνα, το τελευταίο πράγμα που θέλω να δω είναι ανθρώπους να χάνουν την πρώτη τους κατοικία. Αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Το δεύτερο που πρέπει να βρούμε έναν τρόπο και να δώσουμε τα εργαλεία, τα νομοθετικά, είναι να ξεχωρίσουν και να προστατευτούν και να είμαστε δίκαιοι οι άνθρωποι οι οποίοι είμαστε άνθρωποι, συμβαίνουν πράγματα στη ζωή μας, έκαναν τον προγραμματισμό τους, πήραν ένα δάνειο, θεωρούσαν ότι μπορούν να το ξεχρεώσουν, να αποπληρώνουν κανονικά τις δόσεις τους. Τους συνέβη και το οτιδήποτε και έφτασαν στο σημείο σήμερα να έχουν γίνει τα δάνεια τους μη εξυπηρετωμένα. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να προστατεύσουμε βάσει θυσία αυτούς τους ανθρώπους, να τους στηρίξει το κράτος και ταυτόχρονα να ξεχωρίσουμε αυτούς που σκοπίμως είναι κακοπληρωτές. Γιατί για να το πούμε απλά, τα λεφτά που δίνει η τράπεζα σε κάποιον για να κάνει ένα δάνειο το οποίο φτάνει στο σημείο να γίνει κόκκινο, τα πήραν από τις καταθέσεις κάποιου άλλου ανθρώπου. Δεν είναι της τράπεζας τα λεφτά, είναι τα λεφτά των καταθετών. Οπότε πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να ξεχωρίσουμε αυτές τις δύο κατηγορίες. Γιατί αυτά τα χρήματα των δανείων που έχουν γίνει μη εξυπηρετούμενα, κάποιος θα τα πληρώσει στο τέλος της μέρας. Αυτό είναι. Είναι τόσο ξεκάθαρα τα πράγματα. Νομίζω πρώτη φορά να το ακούω από κάποιον τόσο απλά, ότι δεν είναι η ουσία στο τέλος της μέρας. Και από όσο λες εσύ, που πολλά σημαντικό, νομίζω και εσύ και η ίδια κανένας έτσι να δει το συμπολίτες μας να χάνουν την πρώτη τους κατοικία. Απλά ζητείτε για θέμα που, όπως λέτε εσείς, προκαλεί πολιτική για διάφορα κόμματα. Και εδώ έρχεται ο ρόλος του κράτους να προωθήσει σχέδια κοινωνικής πολιτικής, όπως το εστία, όπως το ενίκιο έναντι δόσης, να προτείνει ένα καλό, δυνατό σχέδιο που θα στηρίξει ουσιαστικά τους ανθρώπους. Γιατί εκτός από το θέμα των εκποιήσεων, είναι σημαντικό γιατί υπάρχει σημαντικό θέμα με το στεγαστικό. Είσαι νέος άνθρωπος, ούτε εγώ δεν έχω σπίτι στην Κύπρο δικό μου. Οπότε το βιώνω, το ξέρω, είμαι μέρος της νέας γενιάς κι εγώ.
Είναι ένα από τα πρώτα θέματα που αντιμετωπίζουν οι νέοι σήμερα. Το πού θα πάνε να στεγάσουν τα όνειρα τους, πού θα πάνε να κάνουν μια οικογένεια, αν υπάρχει και το δημογραφικό, μα πώς θα τολμήσει ένα νέο ζευγάρι να κάνει και οικογένεια αν δεν έχει καν μια στέγη να μείνει. Αυτόν έχει πρόκταση και στο θέμα που βλέπουμε τώρα με τα κτίρια, τα κατάλληλα, που πολλοί ενδεχομένως αναγκαστούν να πάνε να μείνουν σε ένα διαμέρισμα το οποίο βρίσκεται σε μια πολυκατοικία ανετοιμόρροπη επειδή έχει φτηνό ενίκιο. Οπότε έχει διάφορες προεκτάσεις αυτό το ζήτημα. Αν εμπλέκονται τα θέματα όλα αυτά που συμφωνούμε και θέλει μια Βουλή που από την πρώτη μέρα θα ξεκινήσει να εργάζεται για να βελτιώσει την καθημερινότητα των πολιτών. Μάλιστα, και θα επιδιώξει αυτά τα ζητήματα σε μια πιο συμπεριληπτική οικονομία, γιατί η ανάπτυξη τη οικονομία, τέλος πάντων, όσο βλέπουμε να ψηλώνει το ΑΕΠ, να ψηλώνει και απαραίτητα η ποιότητα ζωή μα. Άρα, είναι σημαντικό να προωθούμε πολιτικέ που γεφυρώνουν τη διαφορά μια ελεύθερη οικονομία και στο ποιο μπορεί να είναι ο ρόλο τη κυβέρνηση, καθοριστικό έτσι ώστε να προσφέρει ευκαιρίε αλλά και προοπτικέ για διάφορου ανθρώπου από όλο το φάσμα τη κοινωνία μα. Συγκεκριμένα για την οικονομία, αν έχει κάτι άλλο που θέλει να μα αναφέρει που θα ήταν στα θέση σου για το πώ μπορεί να προωθεί περισσότερη. Το θέμα τη ακρίβεια δεν το συζητήσαμε. Γιατί όντως είναι ένα θέμα που ταλαιπωρεί την κοινωνία, που το ακούς καθημερινά στις συζητήσεις με τους πολίτες και δεν θεωρώ προσωπικά ότι αυτή τη στιγμή γίνονται οι έλεγχοι που έπρεπε να γίνονται για να καταπολεμηθεί η εσχροκέρδεια. Οπότε πρέπει να γίνουν αυστηρότεροι έλεγχοι, πρέπει να γίνει ενίσχυση όπου χρειάζεται, σε όποιους χρειάζεται να επιχορηγηθούν, να ενισχυθούν οικονομικά. Και επίσης πρέπει σίγουρα να γίνει μια αύξηση των μισθών. Πρέπει να γίνουν αυξήσεις των μισθών και των συντάξεων. Μέτρο όμως το οποίο δεν μπορεί να γίνει μέσα από τη Βουλή, γι' αυτό να το ξεκαθαρίζουμε ότι τώρα που ακούμε στις εκλογές πολλούς να ζητούν, δεν ξέρω, να αυξηθεί ο κατώτατος μισθός, κατά πολύ, οι συντάξεις κατά πολύ. Δεν μπορούμε να τα ζούμε ανεύθυνα πράγματα που δεν μπορούν να υλοποιηθούν. Πρέπει να έχουμε μελέτες, πρέπει να έχουμε έναν πλάνο, ένα σχέδιο. Φυσικά να βάλουν οι βουλευτές πολιτική πίεση προς τις κυβερνήσεις, αλλά πρέπει να είμαστε μελετημένοι και ό,τι λέμε να είναι τεκμηριωμένο και στοιχειοθετημένο. Και πολλά σημαντική διάκριση εξουσιών τη εκτελεστική και τη νομοθετική, γιατί κάποια πράγματα που λένε και πολλοί τέλος πάντων και ασκούν οι πολιτικοί είναι και συνταγματικά. Δεν μπορεί. Είναι πολύ σημαντικό να ξεκαθαρίσουμε να ξεκαθαρίσει ο κόσμος στο μυαλό, αλλά ειδικά οι νέοι, τη διαφορά και πώς οι εκτελεστικοί μαζί με την νομοθετική δουλεύουν για να περάσουν νόμους και να γίνουν εφαρμόσιμοι στο τέλος της ημέρας. Να σε διακόψω, επειδή το σκέφτομαι όση ώρα μιλάς, επειδή έχω κάθε μέρα συναντήσεις πολλές, και βλέπω μια απογοήτευση από τους νέους ανθρώπους, αλλά και από τους πιο μεγάλους να λένε φέρτε κοντά τους νέους, οι νέοι. Όχι, οι νέοι δεν απαξιώνουν την πολιτική. Είσαι το παράδειγμα ότι οι νέοι είναι η ελπίδα αυτού του τόπου. Μου έδωσες πολύ αισιοδοξία, πολύ φως με αυτήν τη γνωριμία μας με τη συζήτησή μας. Και στην Ευρώπη πρέπει να αναδείξουμε νέους σαν εσένα, να ξέρει η Ευρώπη ότι αυτοί είναι οι νέοι αυτού του τόπου. Είναι η ελπίδα μας, είναι η προοπτική μας. Και χαίρομαι πάρα πολύ και συγχαρητήρια. Εκτιμώ πάρα πολύ, να είσαι καλά πραγματικά. Το ίδιο να σκεφτόμουν όταν ξεκίνησα να το λέει, χαμογέλασα γιατί ήθελα να σου το πω ότι αφού μιλήσαμε και λίγο για την Κύπρια μάνα, σε καμάρωνα όχι μόνο ως μάμπα της Μαργαρίτας, αλλά ως Κύπρια μάνα. Και έλεγα, ναι, τούτα τα παιδιά είναι το μέλλον του τόπου. Το παρόν και το μέλλον και υπάρχουν και πρέπει να ακουστούν. Ακριβώς. Και δεν αναφέρομαι μόνο στην Μαργαρίτα, αναφέρομαι και σε εσένα, Χαράλαμπε. Δηλαδή υπάρχει η ποιότητα στους νέους της Κύπρου. Και είναι η πλειοψηφία. Ναι, και γιατί απομακρύνονται υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι. Αλλά δεν είναι κάτι μόνιμο. Απομακρύνονται για να επανέλθουν δρυμύτεροι. Αυτό νιώθω. Και η σοβαρότητα πολλές φορές είναι πιο ήρεμη, πιο χαμηλών τόνων. Μου επιτρέπετε να το πω. Βλέπουμε πολύ φασαρία, αλλά η πλειοψηφία νομίζω ότι είναι σταθερή, υπεύθυνη, σοβαρή. Και συγκροτημένη σκέψη. Γιατί το να πειράς πάνω από τα τραπέζια, να φωνάζεις,
για να διαβάζεις ένα κείμενο που περνά από μπροστά σου, Σωστό. που σου το γράφει κάποιος, ενδεχομένως να υπάρχει και κάτι πιο σκοτεινό πίσω από αυτό, αλλά δεν θα Και πω. πάμε και στο ρόλο του social media και των αλγόριθμων Μάλιστα. σε παγκόσμιο επίπεδο που προωθούν, φυσικά πάντα πίσω από όλα αυτά υπάρχει το κέρδος, Ναι. προωθούν συγκεκριμένο content, συγκεκριμένο περιεχόμενο, το οποίο περιέχει βία, μίσος, έντονα συναισθήματα, τοξικότητα. Δηλαδή, μας είπα σε ένα σεμινάριο ότι αν μιλήσει κάποιος με θυμό, ο αλγόριθμος θα παίξει το βίντεο του, θα το προωθήσει πολύ περισσότερο από κάποιον που μιλάει ήρεμα, ευγενικά και όμορφα. Αυτό είναι μια συζήτηση που πρέπει να ανοίξει και για το νομοθετικό πλαίσιο. Είναι πολύ ευαίσθητα θέματα, μπαίνουν έννοιες ελευθερίας του λόγου. Πού είναι τα όρια. Ακριβώς, πού είναι τα όρια, πού είναι τα όρια της κριτικής με την ύβρη. Οπότε, ναι, είναι και τα social media είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο και η άνοδος του τοξικού λόγου, της ακροδεξιάς ενδεχομένως, του μίσους, του φανατισμού. Εγώ θεωρώ το πιο σημαντικό που θα έλεγα που δικιά μου πλευρά προσπαθώ να επιδιώξω τέλος πάντων σαν νέος άνθρωπος που θέλει να είναι πράγματι με την έννοια του ενεργού πολίτη και να πολιτευόμαστε, να προσπαθούμε να. Είναι η σοβαρότητα, η εντιμότητα, η ωριμότητα που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά νομίζω και εσύ Αγγέλα μου σαν μάνα θα συμφωνήσει η μελέτη. Η μελέτη είναι το πιο σημαντικό και η κριτική στη μελέτη. Να μπορείς να διαμορφώσεις απόψεις. Και αυτό που λέει είναι πολύ σημαντικό γιατί ζούμε σε μια περίοδο των social media και είναι πάρα πολλά προγραμματισμένοι με δισεκατομμύρια ευρώ και χορηγίες και το πώς προωθούνται και το πώς πραγματικά για μένα σαν άνθρωπος που όλη μου τη ζωή ουσιαστικά μεγάλωσα με τα social media, λέω ότι είναι πράγματι ο πιο τοξικός χώρος, είναι σχεδιασμένος να προωθήσει συγκεκριμένες ατζέντες και πολιτικές και πράγματι είναι θεωρώ επικίνδυνο να αποτελέσει τα social media μόνο πολιτική. Η πολιτική είναι μια ανθρώπινη, θεωρώ, διαδικασία και η λογοδοσία και οι σχέσεις τέλος πάντων που ασκείς με τους εκπρόσωπους. Και το θεωρώ κάτι που πρέπει να προωθήσουμε και περισσότερο στους νέους, να ξεκινήσουμε να κάνουμε και όχι τι είπε ο τάδε στα social media, και όχι τι έκοψε, και όχι πώς διαμορφώθηκε και στα social media. Γιατί το πιο αυθεντικό είναι το που κάνουμε εμείς, ότι μιλούμε και σε ένα podcast που δεν θα κόψω, δεν θα κάνουμε οτιδήποτε, είναι ό,τι μας βγει στη στιγμή. Και η αλήθεια στα social media είναι κάτι που προσπαθώ να προωθώ, γιατί έχω μια κόρη, εκτός που το ότι είναι εθιστικά τα social media Μάλιστα. και προωθούν κάποια ψεύτικα πρότυπα, με αγχώνει αυτή είναι η λέξη ως μάνα, το ότι έχω μια κόρη 8 χρονών που ευτυχώς ακόμη δεν χρησιμοποιεί τα social media και είμαι υπέρ του να μπει όριον ηλικίας στα social media, γιατί οι γονείς πλέον χρειάζονται βοήθεια. Είναι τόσο ξεκαθαρά πράγματα. Χρειάζονται βοήθεια για να αντιμετωπίσουν αυτήν την μάστιγα, αυτή την πανδημία. Είναι είμαστε εθισμένοι όλοι στα social media. Όπως είναι θυστικά και άλλα προϊόντα, στα οποία δεν έχει πρόσβαση κάποιος που είναι κάτω των 18 χρονών. Τα social media είμαστε όλοι εθισμένοι, είμαστε με το κινητό, μικροί, μεγάλοι. Δεν θέλω σε καμία περίπτωση, στεναχωριέμαι, θυμώνω όταν ακούω να κατηγορεί κάποιος τους γονείς ότι δεν βάζουν όρια. Δεν είναι θέμα. Δεν είναι πολύ δύσκολο. Ο γονέας που έχει 10 λεπτά να πλύνει τα πιάτα, να βάλει πλυντήρια και αναγκαστικά θα αφήσει το παιδί του το οποίο απαιτεί να πιάσει το τάμπλετ, να πιάσει το κινητό, να δει ένα βίντεο, χρειάζεται βοήθεια από το κράτος. Επίσης, χρειάζεται να προωθήσουμε όλη την αλήθεια στα social media. Ανησυχώ που η κόρη μου στο μέλλον που θα έχει social media θα ποστάρει μια φωτογραφία και θα ανησυχεί αν έπιασα αρκετά like, αν είμαι εξίσου όμορφη, αν πληρώ συγκεκριμένα πρότυπα ομορφιάς που βάλει η κοινωνία. Πρέπει να το δούμε πολύ με ανησυχία αυτό το θέμα. Μας πει όμως δηλαδή, σαν δασκάλα και σε ένα σχολείο, πού σταματά, είναι λεπτή γραμμή, πού σταματά το να δώσεις ελευθερία του λόγου σε κάποιον, πού σταματά να γίνεται ρατσιστικό και να μην, τέλος πάντων, όχι ωφέλιμο τέλος πάντων, και προς τη συζήτηση, δηλαδή πού μπαίνει η τάξη, πού πρέπει να έρθουμε και να παρεμβούμε, αλλά και ως κοινωνία, αλλά και σε ένα σχολείο που θεωρώ είναι πάλι ένα παράδειγμα μιας κοινωνίας όπου χρειάζεται την απαιτούμενη τάξη για να επικρατήσει η ωριμότητα, αλλά και ο σεβασμός μεταξύ των ανθρώπων. Γιατί τόσο ρατσισμός και τόσο ουσιαστικά
μειώνουν και τον σεβασμό μεταξύ μας και τον που λέει δείχνουν πρότυπα που δεν είναι ρεαλιστικά. Άρα θέλω να μας το σχολιάσουν και εσείς. Η τεχνολογία είναι το μέλλον, το παρόν και το μέλλον. Δεν μπορείς να την αποκόψεις από τη ζωή μας. Πλέον, ακόμα και τα δίχρονα, τα βλέπεις να κρατούν τις συσκευές και να έχουν... Λοιπόν, τι κάνουμε. Παρεμβαίνουμε έτσι ώστε οι άνθρωποι να μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν ορθά. Τα παιδιά να μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν ορθά. Να ξέρουν δηλαδή τα παιδιά ότι τούτα είναι εργαλείο, δεν είναι η πραγματική του ζωή. Γιατί δυστυχώς αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα μπέρδεμα. Τα παιδιά, ιδιαίτερα τα μικρά παιδιά, δεν ξεχωρίζουν τα όρια ανάμεσα στην εικονική και την πραγματική ζωή. Ακριβώς. Νομίζουν ότι η πραγματική ζωή είναι αυτό Πολλά που βλέπουν, σημαντικό. γιατί μαγνητίζονται μέσα σε αυτές τις συσκευές. Μπορεί να βλέπεις ένα παιδί που είναι υπερκινητικό και τρέχει πάνω κάτω, και όταν πάρει στα χέρια του το μαγικό κουτί, φεύγει, ηρεμεί, χαλαρώνει. Τι είναι αυτό το πράγμα? Αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Δείχνει πόση δύναμη ασκεί πάνω του αυτή η οθόνη, αυτός ο κόσμος ο ψεύτικος, ο εικονικός, και το παιδί όμως δεν μπορεί να διακρίνει ότι αυτό δεν είναι η πραγματικότητα. Επομένως, γι' αυτό χρειάζεται η πραγματική ανθρώπινη επαφή. Να ξέρουν τα παιδιά ότι το χέρι που το αγγίζω δεν έχει καμία σχέση με το χέρι που βλέπω μέσα στην οθόνη. Εμείς ανησυχούμε πάρα πολύ στα σχολεία. Είναι ένα θέμα που με τους συναδέλφους μου στα σχολεία το συζητώ καθημερινά. Τα μικρά παιδιά, όταν πάνε το απόγευμα στο σπίτι, παίρνουν τις συσκευές. Και γι' αυτό έχουμε υπερκινητικά παιδιά, παιδιά με ελλειμματική προσοχή. Αυξήθηκαν αυτά τα φαινόμενα γιατί κάτι φταίει. Τι άλλαξε στη ζωή των παιδιών την τελευταία δεκαετία? Η χρήση των ψηφιακών συσκευών. Θα πω κάτι ασύντομα, γιατί βιώνω το κι εγώ. Είμαι ακόμα μαθητής ουσιαστικά. Ναι. Και βιώνω το κι εγώ. Και όμως θέλω να πω είναι ότι τούτες οι συσκευές είναι σχεδιασμένες με έτσι τρόπο, είναι διαλύουν και διαστρεβλώνουν, χαλούν τέλος πάντων το reward system μας σαν ανθρώπους. Δηλαδή που μωρά, όταν δεν είχαμε τέλος πάντων τις ερεθίσεις και τις ηλεκτρονικές συσκευές, βρίσκαμε ευχαρίστηση που να βγαίνουμε έξω, να παίζουμε ποδόσφαιρο, να είμαστε με την οικογένεια μας, με φίλους μας, και πλέον τώρα τούτες οι συσκευές είναι τόσο καλά σχεδιασμένες που ουσιαστικά κάνουν τούτη την ανθρώπινη επαφή μέσω διαδικτύου, και είναι πάρα πολύ σοβαρό. Και έτσι θα το πάρουμε και πολιτικά. Η Σουηδία, ας πούμε, επένδυσε εκατομμύρια στο κάθε σχολείο να έχει laptops και συσκευές, και φέτος, αν δεν κάνω λάθος, παίρνουν ακριβώς το αντίθετο και τις κάνουν παράνομες στα σχολεία ή παίρνουν τέλος πάντων ριζικές μεταρρυθμίσεις που να απαγορεύουν την πολλή χρήση στις ηλεκτρονικές συσκευές. Γιατί μέσω ερευνών είχα δει ότι όσες περισσότερες ώρες είσαι πάνω στις συσκευές, τόσο χαμηλώνει το ακαδημαϊκό επίπεδο των μαθητών. Είναι πολύ σημαντικό και δεν ξέρω αν θεωρείς ότι μπορούμε να προσαρμόσουμε και κάτι στην Κύπρο με το παρόν εκπαιδευτικό μας σύστημα. Θα μας πεις εσύ λίγο. Ναι, θεωρώ ότι πρέπει να γίνει μια επαναξιολόγηση της κατάστασης. Και αυτό που είπες ότι παλιά βρίσκαμε χαρά στο να είμαστε έξω, να παίζουμε. Πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος, όντως, τα παιδιά που είναι στο σχολείο, στο διάλειμμα, να χαλαρώνει το μυαλό τους, να παίζουν στην αυλή, ενδεχομένως. Εσύ να το ξέρεις καλύτερα αυτό, να γίνουν επενδύσεις στα γήπεδα των σχολείων. Εσύ ξέρεις πολύ πιο καλά το θέμα των εγκαταστάσεων, αλλά να υπάρχουν εγκαταστάσεις κατάλληλες, είτε βρέχει, είτε έχει κρύο, είτε έχει ήλιο. Γιατί στην Κύπρο έχουμε χειμώνα, καλοκαίρι πλέον, έχουμε ή έντονα καιρικά φαινόμενα χειμώνα ή έντονη ζέστη. Να υπάρχουν χώροι με πράσινο που να μπορούν να πάνε τα παιδάκια στο σχολείο. Νομίζω, όσον αφορά αυτήν την πτυχή, θα ήθελα να δω σχολεία όπου να παίζουν τα παιδιά, να χαίρονται, να κάνουν αθλητισμό, γυμναστική. Όλα έχουν να κάνουν με το θέμα της ελευθερίας. Ο άνθρωπος πάει εκεί που νιώθει ελεύθερος. Γιατί Σωστό. συζητούσαμε την έννοια της ελευθερίας. Και τι σημαίνει ελευθερία? Ελεύθερο αερό. Πάω, χορεύαμε εκεί που είναι ερωτευμένος, που υπάρχει έρωτας. Τώρα υπάρχει έρωτας για τα παιδιά. Κλαίει ένα παιδάκι, ξυπιέται και η μάνα κάνει αυτή την κίνηση μόνο και το παιδί ηρεμεί. Είναι ένας μεγάλος έρωτας. Άρα, Χωρίς να φταίει η μάνα, γιατί είναι πολύ ευαίσθητη σε αυτά τα θέματα. Γιατί νομίζω υπάρχει μια πολύ καλή εξέλιξη στο parenting σήμερα. Δηλαδή, προσέχουν πάρα πολύ οι γονείς. Ανησυχούν κιόλας. Ανησυχούν. Και ζητούν και βοήθεια. Ναι, σωστό.
ζητούν και βοήθεια και ανησυχούν. Αλλά το κάνω για να δείξω Ναι, πόση ναι, ναι, δύναμη ναι. έχει. Δεν Ναι, ναι, χρειάζεται ναι. ούτε να του θυμώσει πλέον, Ναι, ούτε ναι, να του ακριβώς. τάξει ότι να έρθει κάποιο να του θυμώσει, ξέρω εγώ. Ευτυχώς. Που μας λέει μας. Ναι, όπως έκαναν θα έρθει. Η αστυνομία Μου συνήθως. φτάρισε να σου τα κλείσει. Η αστυνομία. Η αστυνομία να καλέσει όταν Συνήθως οι μητέρες να ήταν σε εστιατόρια και φώναζαν τα παιδιά τους. Θα έρθει ο αστυνομικός, θα Άντε, έρθει ο κύριος αστυνομικό. να μας θυμώσει. Αυτός ο κύριος τώρα δεν υπάρχει, είναι αυτός ο Είναι κύριος. αυτός ο κύριος. Και μάλιστα δεν τον φοβούνται. Τον θέλουν, γι' αυτό λέω η ελευθερία. Το παιδί νιώθει την ελευθερία του, γιατί εκεί μέσα μπορεί να πάει όπου θέλει. Μάλιστα. Μην πούμε για πλατφόρμες. Το Roblox. Α, Παναγία μου. Το Roblox. Είναι μια πλατφόρμα, η αλήκη στη χώρα των θαυμάτων, μπαίνουν όπου θέλουν, νιώθουν την έννοια της ελευθερίας, γιατί πάνε εκεί που θέλουν, νομίζουν, καθοδηγούνται ουσιαστικά. Άρα, τούτο που λες, Μαργαρίτα μου, να φτιάξουμε χώρους, υποδομές, που να θέλουν τα παιδιά να πηγαίνουν. Ακριβώς, Μάλιστα. σωστό. Μπράβο. Και θα συμφωνήσω μαζί σου, Μαργαρίτα, ότι είναι και δύσκολο, επειδή μιλήσεις για parenting, είναι δύσκολο να απαγορεύσεις στο παιδί σου τέλος πάντων το κάτι. Ακριβώς. Δηλαδή, όσο και να. Γι' αυτό εγώ πιστεύω ότι ίσως πρέπει να είναι και ένας ρόλος της κυβέρνησης, σαν από νομοθετικό πλαίσιο, να γίνει μια Ακριβώς. μεταρρύθμιση που να προστατεύει ουσιαστικά τα παιδιά. Τούτος είναι ο στόχος. Ακριβώς. Γιατί πλέον είναι και η μόδα. Αν όλα τα παιδιά ασχολούνται με κάτι και το παιδί σου να το κρατήσει απομονωμένο, μετά να το μείνει. Δηλαδή, είναι σε ένα μεγάλο πλήγμα, θεωρώ, οι γονείς αλλά και οι μητέρες σε αυτό το περιβάλλον, ότι και ίσως γι' αυτό και στην Ελλάδα και θα μπορούσαμε στην Κύπρο να βάλουμε νομοθεσίες που να εξυπηρετούν αυτόν τον σκοπό. Συμφωνώ. Τώρα, επειδή μιλήσαμε και λίγο για υποδομές στο σχολείο, είναι πράγματι ένα θέμα. Δεν ξέρω πόσο μεγάλο είναι το σχολείο που εργάζεστε, αλλά στη Λάρνακα και σε άλλες περιοχές έχουμε πολύ χαμηλές υποδομές για τα σχολεία που έχουν, ας πούμε, 3.000 μαθητές. Μα πώς μπορεί να γίνει μάθημα ουσιαστικό, να θέλουν τα παιδιά να κάνουν μάθημα μέσα σε ένα τόσο μεγάλο σχολείο και να δίνει την ίδια αξία και τέλος πάντων αγάπη στο κάθε παιδί. Δηλαδή, θεωρώ ένα σχολείο που έχει 3.000 μαθητές ή πόσους, διορθώστε με αν κάνω λάθος, δεν είναι η ίδια αξία με ένα σχολείο που έχει 100 ή ακόμα και 1.000, αλλά έχει μεγάλες υποδομές. Δηλαδή, αν μας πεις εσύ, Μαργαρίτα, από άποψης πολιτικής, τι θα επιδιώξεις, αλλά και από εκπαιδευτικός, πώς το βιώνεις τα μεγάλα πράγματα. Πάντα το διακύβευμα είναι ο άνθρωπος. Άμα βάζουμε η απάντηση σε όλα τα ερωτήματα, είπαμε πρώτον, είναι ο άνθρωπος. Μάλιστα. Σε όλα τα ερωτήματα. Αν βάλουμε τον άνθρωπο, και είπε το στην αρχή η Μαργαρίτα, και πάντα το λέει όπου πάμε και γι' αυτό χαίρομαι. Ο άνθρωπος. Αν έχεις πολυπληθή κόσμο στο σχολείο σου, αν έχεις ένα σχολείο με μεγάλο μέγεθος, είναι δυνατόν να μπει ο άνθρωπος στο κέντρο? Άρα είναι λάθος, καταρρίπτεται από μόνο του. Όταν ό,τι κάνεις, ρωτάς αν είναι ο άνθρωπος ο στόχος σου, η ευημερία του ανθρώπου και η ολοκλήρωση του ανθρώπου, η εκπαίδευση του ανθρώπου, η παιδεία, τότε έχεις όλες τις απαντήσεις. Ό,τι μεταρρύθμιση, και αυτό θα συμβουλεύα το παιδί μου, ό,τι μεταρρύθμιση προωθήσεις, ό,τι νόμο προωθήσεις, Μαργαρίτα μου, στο μέλλον, στην πολιτική σου πορεία, πάντα ο άνθρωπος, και αυτό νομίζω είναι η επιδίωξή σου, ο άνθρωπος να είναι στο επικέντρο. Αν εξυπηρετεί την εξέλιξη, την υγιεινή εξέλιξη του ανθρώπου. Πάρα πολλά σημαντικό. Δεν το κρατήσω πάρα πολλά ότι το είπε το Δημήτρη. Γιατί τούτο θα πρέπει να είναι για τον κάθε υποψήφιο μας σωρό. Στο επίκεντρο ο άνθρωπος. Ούτως ή άλλως αυτό είναι το νόημα της πολιτικής και για αυτούς ιδρύονται οι άνθρωποι. Τώρα θέλεις να δεν μιλήσαμε πολλά ωραία, αν θα το πάμε και λίγο στο Κυπριακό, παρόλο που είναι μεγάλο ζήτημα, δεν θέλω να μπούμε στις λεπτομέρειες, αλλά έτσι λίγο και από τη δικιά σου πλευρά και τι θέλεις τέλος πάντων να... Όχι ούτε σαν υπόσχεση πολιτική, απλά να μας πεις λίγο τις απόψεις σου, θεωρώ σημαντικό. Ναι. Πρώτα απ' όλα νομίζω δεν το ανέφερα στην κάμερα, ότι είμαι υποψήφια στην Αμόχωστο, στην αγαπημένη μου Αμόχωστο. Γεννήθηκα, μεγάλωσα στη Λάρνακα, αλλά η Αμόχωστος είναι η ψυχή μου, είναι η μάνα μας, και ενώ είναι ένα σύμβολο του Κυπριακού η Αμόχωστος, και είναι ένα θέμα που φυσικά μας πονάει, και η έννοια μας και η λαχτάρα μας είναι πάντα η επιστροφή και η απελευθέρωση και η επανένωση του τόπου μας. Η Αμόχωστος είναι και μια επαρχία με πολλές προοπτικές, γιατί υπάρχει και η ελεύθερη Αμόχωστος, η οποία έχει τόσες προοπτικές που δυστυχώς δεν έχουν αξιοποιηθεί ακόμα πλήρως. Οπότε χρειάζεται να τη δούμε την Αμόχωστο με μια προοπτική. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζει είναι εκεί, είναι γνωστά, είναι διαχρονικά, και πρέπει να τη δούμε την Αμόχωστο με την προοπτική που της αξίζει και να έχουμε ένα ολοκληρωμένο
πλάνο για να διεκδικήσουμε και να κερδίσουμε αυτά που αξίζουν στους αμμοχωστιανούς. Όσον αφορά το κυπριακό πρόβλημα, σαφώς ο χρόνος δεν λειτουργεί υπέρ μας, το status quo δεν λειτουργεί υπέρ μας. Πράγματι, καιγόμαστε για μια λύση του κυπριακού προβλήματος και πρέπει να το φωνάζουμε και να το κάνουμε γνωστό και στους Ευρωπαίους εταίρους μας, ότι εμείς θέλουμε άμεσα λύση του κυπριακού προβλήματος. Θα ξεκλειδώσει τη λύση σε πολλά άλλα προβλήματα αυτού του τόπου, η λύση του κυπριακού προβλήματος. Από την οικονομία μέχρι όλα αυτά που συζητούσαμε ξεκινούν από το κυπριακό πρόβλημα. Το θέμα είναι όμως ότι η Τουρκία δεν φαίνεται να έχει πραγματική βούληση για λύση, για να ζητούν ανταλλάγματα ακόμα και για να επιστρέψουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και λέμε ότι θέλουμε λύση άμεσα, αλλά φυσικά δεν θέλεις μια οποιαδήποτε λύση, θέλεις μια λύση που να είναι δίκαιη όσο μπορεί να είναι, γιατί πάμε να λέμε αλήθειες. Σήμερα δεν μπορεί μια λύση να είναι 100% δίκαιη και αυτό σίγουρα συνεπάγεται οδυνηρούς συμβιβασμούς και από τις δύο πλευρές. Οπότε να είναι όσο γίνεται δίκαιη, αλλά σίγουρα να είναι λειτουργική και να εγγυάται ότι εσύ, η κόρη μου, τα παιδιά μας, εμείς θα ζήσουμε σε ένα νησί που θα ευημερεί, που θα υπάρχει ειρήνη και αξιοπρέπεια για τον λαό του τόπου, για όλες τις κοινότητες. Οπότε να είναι όσο γίνεται δίκαιη, λειτουργική και βιώσιμη και ας τις δώσεις όποιον όνομα θέλεις, αρκεί να πληρούνται αυτά τα κριτήρια. Να το συνδέσω το λίγο με την ευρωπαϊκή διάσταση για το θέμα του Κυπριακού, όσο το παίρνει τέλος πάντων να το συνδέσεις. Γιατί ας πούμε με την Ευρωπαϊκή Ένωση ως κράτος μέλος βλέπουμε μεγάλες... η Ευρωπαϊκή Ένωση, και θέλω να με διορθώσεις εδώ που λέω, είναι ότι έχει παραπάνω την πολιτική του one size fits all policy. Δηλαδή η Κύπρος δεν είναι όπως στη Γερμανία, δεν είναι όπως στην Ιταλία, ούτε όπως στην Γαλλία και άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Και ειδικά με τον αυθόρμητο πυρετό, που τα πρωτόκολλα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τις νομοθεσίες που είχε η Ευρωπαϊκή Ένωση, ήταν κάτι που δεν μπορούσε να ανταποκριθεί στα προσόντα και στο capacity τέλος πάντων της Κύπρου. Άρα είναι πολύ σημαντικό, θεωρώ, ως Κυπριακή Δημοκρατία να μπορούμε να διεκδικούμε τα εθνικά μας συμφέροντα προς το ευρωπαϊκό κεκτημένο, στο ευρωπαϊκό δίκαιο. Και ειδικά με το Κυπριακό, που θεωρώ μόνο με διεθνή στήριξη μπορούμε να καταφέρουμε μια λύση που να είναι στα προσόντα και τα δικά μας, αλλά και σε διαπραγματεύσεις μαζί με την Τουρκία. Απλά να μας πεις έτσι πώς μπορούμε να το... Ας πούμε, βλέπουμε για την Ουκρανία που δίνονται, που έδωσε ως μέρος της Κυπριακής Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έγκρινε τα 90 δισεκατομμύρια, δεν κάνω λάθος, από όλα τα κράτη-μέλη για βοήθεια της Ουκρανίας. Και προσπαθούμε να δούμε και εμείς πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε την προσπάθεια που είναι πρόθυμη η Ευρωπαϊκή Ένωση να δώσει στην επίλυση του Κυπριακού και στη Κύπρου. Γιατί παιδί ότι 52 χρόνια είχε το πει και ο Λουκάς Φουρλάς του τον ότι είναι ένα πολύ καλό case study να επιλύσει η Ευρωπαϊκή Ένωση το Κυπριακό. Θα τους είναι ένα πολύ καλό case study. Και έθεσα πολλά ερωτήματα, αλλά να πω και κάτι τελευταίο. Και θεσμικά πώς μπορούμε να το δούμε. Δηλαδή, που θέμα αναμυντικής ικανότητας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί τις συνθήκες της Λισαβόνας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στο άρθρο 42-7 που αναφέρουν και διάφοροι ευρωβουλευτές, που θεωρητικά για την Κύπρο θα έπρεπε να ήταν εφαρμόσιμο. Αλλά δεν υπάρχουν οι κατάλληλοι θεσμικοί όροι για το πώς θα επιτευχθεί αυτό το πράγμα σε περίπτωση ενόπλη επίθεση ένας κράτους μέλους, που το έχουμε δει και με τη βάση του ακροτήρι. Έθεσα πολλά ερωτήματα, αλλά θέλεις να μας το πάρεις έτσι λίγο με την ευρωπαϊκή διάσταση και πώς μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε προς την επίλυση του Κυπριακού με βάση τις δικιάς σου εμπειρίες και τι έχεις προσέξει στις Βρυξέλλες. Πρώτα απ' όλα, να ξεκινήσουμε τώρα, το σκέφτηκα στην τοποθέτηση σου, για το ότι ήταν πολύ σημαντικές οι 2 μέρες που μας πέρασαν με την Προεδρία που είχαμε τους αρχηγούς κρατών στην Κύπρο και πιστώνεται στην κυβέρνηση ότι τα πάει εξαιρετικά σε αυτό το θέμα και είναι σημαντικό να υπάρχει στήριξη σε θέματα άμυνας από τα υπόλοιπα ευρωπαϊκά κράτη. Γι' αυτό και το λέμε και το ζητούμε έντονα και οι ευρωβουλευτές μας, και ο Λουκάς Φουρλάς, και ο Λευτέρης Χριστοφόρου, και ο Χαριπαντάς, και όλοι οι ευρωβουλευτές μας το ζητούν επιτακτικά την ενίσχυση της ευρωπαϊκής άμυνας
και έναν ευρωπαϊκό στρατό για να μην εξαρτώμαστε από άλλους. Όσον αφορά το θέμα της Ουκρανίας και το παράπονο που έχουμε, όντως οι Κύπροι και δικαίως, ίσως για μια λογική των 2 μέτρων και 2 σταθμών, σίγουρα θα θέλαμε πιο έντονη τη στήριξη και πιο εμπραχτή με κυρώσεις κατά της Τουρκίας, όπως είδαμε να φέρεται η Ευρωπαϊκή Ένωση και σε επίπεδο θεσμών όσον αφορά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Θέλαμε τόσο έντονη στάση και όσον αφορά το κυπριακό πρόβλημα. Είναι μια ένωση 27 κρατών μελών, τα οποία έχουν διαφορετική γεωγραφία, διαφορετική ιστορία. Εμείς έχουμε ζήσει την τουρκική προκλητικότητα, επιθετικότητα, επεκτατισμό. Πολλά κράτη-μέλη έχουν ζήσει το αντίστοιχο με τη Ρωσία, οπότε δυστυχώς ή ευτυχώς είναι πιο ψηλά στη δική τους ατζέντα να συγκρατήσουν τη Ρωσία. Γι' αυτό είμαστε εκεί, γι' αυτό πρέπει να έχουμε ισχυρή φωνή, να διεκδικούμε, να φέρνουμε το Κυπριακό ψηλά στην πολιτική ατζέντα, να το διεθνοποιούμε. Ένα παράδειγμα του τι σημαίνει σωστός και ρεαλιστικός πατριωτισμός είναι αυτό που συνέβη και πρόσφατα που ο Λουκάς Φουρλάς έφερε στην Κύπρο την Επιτροπή για την Ισότητα Φύλων του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, που για πρώτη φορά μίλησε με κακοποιημένες γυναίκες του 1974. Ήταν συγκλονιστικό. Οι ευρωβουλευτές ήρθαν στην Κύπρο, είδαν με τα μάτια τους τι σημαίνει εισβολή και κατοχή, άκουσαν αυτές τις γυναίκες, είδαν τα πάνδυνα που υπέστησαν στον πόλεμο. Μετά πήγαν πίσω στις Βρυξέλλες, συγκλονισμένες και συγκλονισμένοι, γιατί είχαν και άντρες ευρωβουλευτές στην αποστολή, και συνέταξαν μια έκθεση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, το οποίο καταγράφει και εισηγείται μέτρα για στήριξη των γυναικών σε όλον τον κόσμο, σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι θύματα πολέμου και βίας. Και ο Λουκάς Φουρλάς αυτήν την έκθεση που καταγράφει τα όσα βίωσαν οι κακοποιημένες γυναίκες του 1974, ταξίδεψε στη Νέα Υόρκη και την παρέδωσε στο Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ. Αυτό είναι ένα παράδειγμα πως έμπραχτα υπηρετάς την πατρίδα σου, μακριά από λαϊκισμούς και συνθήματα, σοβαρά και με πρακτικό τρόπο. Οπότε θεωρώ ότι πρέπει να συνεχίσουμε να φέρνουμε το Κυπριακό ψηλά, να το κρατούμε ψηλά και να απαιτούμε δικαίωση, απελευθέρωση και επανένωση του τόπου μας. Πάρα πολύ σημαντικό. Αναφέρεσαι τα φύλλα, στην παρούσα διακυβέρνηση νομίζω ότι πέρασε και ένα νομοσχέδιο μου τη Βουλή, είμαι σίγουρος αν επέρασε ή θα τα πει για την επόμενη Βουλή, που είναι η εμφύλια διάσταση το gender mainstreaming από την Commissioner μας for Gender Equality, που βασικά ουσιαστικά ο στόχος του είναι να υπάρχει διαφορετική αναφορά και για τις γυναίκες αλλά και για τους άντρες στο σχεδιασμό και χάραξη πολιτικής για όλους τους τομείς, για την ασφάλεια, δηλαδή με τα λεωφορεία, αλλά και διάφορες διαστάσεις που πράγματι καλύπτει αυτό το νομοσχέδιο. Είναι κάτι που να επιδιώξει από άποψης το να ουσιαστικά να σχεδιάζουμε πολιτικές με τις γυναίκες αλλά και τους άντρες στην υπόψη μας και όχι μια πολιτική που να ισορροπεί μια νομοθεσία που να εξυπηρετεί όλους τέλος πάντων. Ακριβώς, η διάσταση του φύλου πρέπει να ενσωματώνεται σε όλες τις πολιτικές που σχεδιάζει το κράτος, ούτως ώστε να εξυπηρετεί το 100% της κοινωνίας. Οι γυναίκες είναι το 50% της κοινωνίας, οπότε δεν μπορεί να λείπει η διάσταση του φύλου από τις πολιτικές που σχεδιάζει το κράτος, όπως δεν πρέπει να λείπουν και άλλες διαστάσεις που να εξασφαλίζουν ότι οι νόμοι αυτού του κράτους είναι δίκαιοι και εξυπηρετούν όλους τους πολίτες της κοινωνίας, όλους τους πολίτες του κράτους. Κανείς δεν πρέπει να μένει πίσω, ειδικά σε έναν κόσμο που εξελίσσεται τόσο ραγδαία, σε έναν κόσμο της τεχνολογίας, όπως είπαμε, της πράσινης μετάβασης. Το στίχημα είναι να μην μείνει κανείς πίσω. Πράγματι, και πράσινη μετάβαση είναι πάλι θεωρώ σημαντικό που μπορούμε να δούμε, γιατί τα ζητήματα έχουμε τα λίγο τελευταία στην ατζέντα μας, θεωρώ, σαν Κύπρος, αλλά ίσως είναι καλό και κακό, γιατί άλλες ευρωπαϊκές χώρες έχουν τις καλύτερες, πιο καλές υποδομές που να τους επιτρέπει να ασχοληθούν και να συζητήσουν έμπρακτα τις διαφορές που... Αν μου επιτρέπετε να παρέμβω σε σημείο, να πω ότι
Εγώ καθόλου παρακολουθώ όλα τα πολιτικά πάνελ. Ιδιαίτερα αν υπάρχουν άνθρωποι σε κάποιο πάνελ που νομίζω ότι έχουν να πούν κάτι σημαντικό που θέλω να ακούσω. Και βλέπω να αναλώνονται σε αντιμαχίες, λογομαχίες, παρελθοντολογία, πάνε πίσω και αναφέρονται σε σκάνδαλα, σε διαφθορά. Και ο κόσμος θέλει να ακούσει αυτά που λες, Χαράλαμπε, με αυτά που λέτε με τη Μαργαρίδα. Δηλαδή, τι κάνουμε όσον αφορά την πράσινη μεταβάση, όσον αφορά τα ενεργειακά, όσον αφορά την αντιμετώπιση όλων αυτών των κινδύνων, του επεκτατισμού, του ιμπεριαλισμού, όλα τούτα που ξέρουμε. Θέλω πολιτικούς, τώρα μιλώ ως μη πολιτικών όν. Μάλιστα. Παρόλο που όλοι είμαστε πολιτικά όντα, αλλά ως μη ενεργός πολιτικός. Θέλω να δω πολιτικούς να αναλάβουν τα ενία αυτού του κράτους και να εργάζονται, όχι να περιφέρονται από κανάλι σε κανάλι και να φωνάζουν για να δούμε ποιος μπορεί να φωνάξει πιο δυνατά και ποιος μπορεί να είναι πιο προσβλητικός προς τον άλλο. Τι εργασία αν έχεις να δείξεις? Εσύ πρέπει να είσαι στο γραφείο σου, να μελετάς, να γράφεις και να εισηγείσαι. Όχι να κυκλοφοράς από κανάλι σε κανάλι και να μαλώνεις με όλους για να φανείς ότι είσαι ο πιο δυναμικός στην λογομαχία. Και η Μαργαρίτα είναι συνήθως ήρεμη στο πάνελ και προσπαθεί να βάλει τα επιχειρήματά της. Και αυτό είναι η μεγαλύτερη πρόκληση για τη Μαργαρίτα, πιστεύω, να βρει χρόνο ανάμεσα στη φασαρία να μιλήσει. Γιατί γι' αυτό κάποτε δεν ακούγονται οι νέοι. Γιατί υπάρχει τόση φασαρία και τόσες φωνές από τους φαφλατάδες, που οι σοβαρές φωνές, οι φωνές που έχουν να πούν κάτι σημαντικό, δεν θα μιλήσω για αφήλια, οι διαβασμένοι άνθρωποι, οι άνθρωποι που αφιέρωσαν χρόνο να μελετήσουν και έχουν κάτι να εισηγηθούν, δεν ακούγονται. Που φωνάζουν οι άλλοι. Φωνάζουν, υπάρχει μια βαβούρα. Οπότε θέλουμε οι νέοι πολιτικοί να βρουν χώρο να ακουστούν. Και να ακουστούν όχι απλώς για να ακουστούν. Να πούν σημαντικά πράγματα που έχουν να προτείνουν. Προτάσεις. Και ενδεχομένως να χρειάζεται να γίνει και να βρουν τα κομμάτια των τρόπων να εκμοντερνήσουν την επικοινωνία τους. Γιατί είναι σημαντική δουλειά, πρέπει ένας πολιτικός να δουλεύει, αλλά πρέπει να βρει και τον τρόπο να επικοινωνήσει αυτά που πετυχαίνει προς τα έξω, γιατί έτσι αφαιρείς το έδαφος ούτως ή άλλως πάνω στο οποίο ανθίζει ο λαϊκισμός και ο μηδενισμός και το τσουβάλιασμα. Με το να επικοινωνείς ότι έχουν γίνει αυτά τα 5 με 10 τώρα. Ακριβώς, ισοπαίδειες. Γιατί προσπαθώ να το πω εύσχυμα, αλλά υπάρχει μια προσπάθεια με συστήματα. Κάποτε πρέπει να σταματήσει αυτό το πράγμα. Νιώθω πολλές φορές ότι ακούγονται επαναλαμβανόμενα συστήματα, ούτως ώστε να εμπεδοθούν στην κοινή γνώμη ότι η τάδε διακυβέρνηση ήταν έτσι, τα πελώματα. Η τάδε διακυβέρνηση απέτυχε. Έχουν γίνει 5-10 θετικά πράγματα. Πρέπει να βρουν τρόπο οι πολιτικοί να τα μεταφέρουν προς τα έξω, να εκμοντερνήσουν τη στρατηγική της επικοινωνίας τους, αφού βλέπουμε ότι ο κόσμος πλέον έρχεται από συγκεκριμένο τρόπο στην πολιτική επικοινωνία. Πρέπει να βρεις έναν τρόπο να παραμείνεις σοβαρός και αξιόπιστος, αλλά να μεταφέρεις τα μηνύματα σου. Θέλω να εστιάσω αυτό που λες, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Παρόλο που θεωρώ ότι σαν άνθρωπος και σαν νέος πρέπει να κάθε διακυβέρνηση, κάθε τέλος πάντων κίνηση που επηρεάζει την κοινωνία μας πρέπει να κρυφεί και από τον κόσμο τέλος πάντων. Θεωρώ ότι στην Κύπρο μόνο κρίνουν. Είναι τόση πολύ βαβούρα, δεν δίνουμε αξία πλέον στις θέσεις, στο πώς προχωρούμε μπροστά, στο πώς θέλουμε στο τι άποψεις έχουμε για το αύριο. Πάντα εστιάζουμε σε πράγματα που, όπως είπατε, πολύ σωστά θεωρώ, είναι πιο λίγες ουσίες. Δηλαδή, τώρα το ποιος είναι. Δηλαδή, ακόμα και με την υπόθεση Σάντε και με όλα τα σκάνδαλα τέλος πάντων, έχει chance τόσα χρόνια δηλαδή, να αθωωθούν όλοι. Η δικαιοσύνη πρέπει να χάσουμε τελεία την εμπιστοσύνη μας στους θεσμούς. Δηλαδή, η δικαστική εξουσία, υπάρχουν τόσοι θεσμοί που όλοι μέσα σε όλους τους είναι διεφθαρμένοι, δηλαδή ζούμε σε έναν πράγμα διεφθαρμένο πράγμα, αντί να... Και πιστεύω το, γιατί πρέπει να υπάρχει η κριτική, πρέπει να δούμε σίγουρα τι έκαμε η κάθε διακυβέρνηση, πώς έπραξε, τι μπορεί να βελτιωθεί, αλλά έχουμε το ζέσο, νομίζω, σαν κουλτούρα εδώ στην Κύπρο. Εστιάζουμε στο τι έγινε, όχι πώς προχωρούμε μπροστά, ποιες είναι οι απόψεις μας μπροστά, και όπως λέτε πολύ σωστά,
μπορεί να έχει τέλειες απόψεις, αλλά πλέον εκείνοι που απολούν τα μεγαλύτερα views, τα μεγαλύτερα likes, είναι εκείνοι που φωνάζουν και μπορεί να φωνάζουν, αλλά λίγα να λένε. Άρα, Και επειδή με ρώτησε πριν, αλλά με τη συζήτηση, και επειδή είναι έτσι ο τρόπο που σκέφτομαι, ανοίγω διάφορα tabs στον εγκέφαλο μου. Με ρώτησε γιατί με το Δημοκρατικό Συναγερμό και τώρα μου είπε τη λέξη μπροστά. ναι. Γιατί πρέπει να πάμε μπροστά, αλλά πρέπει να πάμε υπεύθυνα μπροστά. Και όπως είπες, δεν είναι αυτά που λέμε μόνο τα θα, είναι και αυτά που πράξαμε. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός απέδειξε στην πράξη ότι μπορεί να μας πάρει υπεύθυνα μπροστά. Γιατί είναι το κόμμα των μεταρρυθμίσεων. Είναι το κόμμα πρώτα απ' όλα που έβαλε την Κύπρο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τη μεγαλύτερη διπλωματική επιτυχία, και δεν θα κουραστώ να το λέω, αυτού του τόπου. Είναι το κόμμα που παρέλαβε μια οικονομία διαλυμένη, και εγώ το έζησα στις Βρυξέλλες, όπου όταν πήγα το 2012 μας αντιμετώπιζαν σαν να ήμασταν οι τελευταίοι. Ήμασταν μια κινούμενη ορολογιακή βόμβα. Και το βίωσα πραγματικά, είναι η εμπειρία μου, πώς άλλαξε το κλίμα, πώς μας συμπεριφέρονταν μετά σαν να ήμασταν ένα success story. Η διακυβέρνηση του Δημοκρατικού Συναγερμού παρέλαβε την οικονομία εκεί που την παρέλαβε και την αίσθησε, την στήριξε και παρέδωσε σήμερα τα στοιχεία που παρέδωσε, τόσο ώστε να έχουμε έναν περιθώριο να διαχειριστούμε και έναν budget να διαχειριστούμε τις κρίσεις που ήρθαν και που πάντα θα έρχονται κρίσεις. Είναι η παράταξη που έστησε το κοινωνικό κράτος, που έφερε το ΓΕΣΥ, έκανε τόσες μεταρρυθμίσεις. Γι' αυτό είπα πρέπει να βρουν τα κόμματα έναν τρόπο να τα μεταφέρουν προς τα έξω. Ελάχιστον εγκυμένων εισόδημα. Ήμασταν από τις πρώτες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που το εφάρμοσαν. Την κοινωνική σύνταξη, τη μείωση της στρατιωτικής θητείας. Ήμουν στο δημοτικό και ήταν ανέκδοτο ότι μέχρι να μεγαλώσετε εσείς θα έχει μειωθεί η θητεία. Και ξέραν όλοι ότι δεν θα γίνει ποτέ ή δεν θα έχει στρατό. Ποιος μείωσε τη στρατιωτική θητεία? Τους εκμητρογονίας πρόσφυγες, εγώ δεν μπορώ να τους αφήνω έξω. Ποιος τους αναγνώρισε για να πάρουν τη βοήθεια που δικαιούνται? Οπότε ο συναγερμός έχει αποδείξει, και όταν μιλάμε στην πολιτική για κάποιον που μπορεί να κάνει μεταρρυθμίσεις, πρέπει να βλέπουμε ποια είναι όλη αυτή η ομάδα, γιατί δεν μπορεί κανένας μόνος του να εξηγιάνει το σύστημα, να διορθώσει το σύστημα. Πρέπει να ξέρουμε ότι κατερχόμαστε στις εκλογές ως πρόταση. Είναι μια πρόταση ομάδας και στις βουλευτικές και στις προεδρικές εκλογές, και στην Ευρώπη το έχουν αντιληφθεί αυτόν, ότι πλέον δεν μπορεί ένας μόνος του ηγέτης να ζητά να ηγηθεί μιας χώρας. Δεν είναι ένας υποψήφιος μόνος του, παρουσιάζει την ομάδα του. Οπότε είναι σημαντικό να ξέρεις ότι αν κάποιος αναλάβει τη διακυβέρνηση της χώρας, πιθανότατα θα στελεχώσει την κυβέρνηση του με αυτήν την ομάδα υπουργών και με αυτήν την ομάδα στελεχών, τους οποίους ξέρω και πιστεύουμε ότι μπορούν να διαχειριστούν την οικονομία, την άμυνα, την ασφάλεια. Οπότε γι' αυτό επιλέγω συνειδητά και διαχρονικά να είμαι σε αυτήν την ομάδα, την ισχυρή, την ευρωπαϊκή, του Δημοκρατικού Συναγερμού, τους οποίους ξέρω και εμπιστεύομαι, και πιστεύω βαθύτατα ότι ένας ισχυρός Δημοκρατικός Συναγερμός, ο οποίος θα κερδίσει τις εκλογές άνετα, δηλαδή δεν είναι θέμα πρωτιάς, είναι θέμα να έχει μια ισχυρή κοινοβουλευτική ομάδα για να μπορεί να περνά τις υπεύθυνες σοβαρές πολιτικές του προτάσεις. Είμαι σίγουρη και αισιόδοξη ότι θα κερδίσει τις εκλογές πραγματικά για το καλό του τόπου. Πρώτα και πάνω απ' όλα. Λες να κερδίσει πρώτη θέση. Πρώτη θέση με έναν ποσοστό που θα του εξασφαλίζει τον ηγετικό ρόλο που αξίζει και που πρέπει να έχει στη Βουλή. Είναι σημαντικό και το επίπεδο που λες για την ευρωπαϊκή διάσταση, τέλος πάντων, αλλά και πιο σημαντικό που έτσι κράτησα είναι ότι η δουλειά που τέλος πάντων γίνεται και όπως λες και εσύ, ο κάθε υποψήφιος δεν είναι ένας υποψήφιος, αλλά είναι μια πολιτική ομάδα που παράγει πολιτικό έργο, παράγει έρευνα. Και τούτο νομίζω ξιάνουμε το λίγο σαν κοινωνία, το πόση δουλειά μπαίνει μέσα στην πολιτική, πόσο έργο παράγεται που το δημόσιο τομέα, πόση δουλειά μπαίνει και σε διάφορα πλούτα που ανέφερες που μπήκε πάρα πολύ δουλειά για να υλοποιηθούν. Πιο πρόσφατα η φορολογική μεταρρύθμιση, που ήταν κάτι θεωρώ για συγκεκριμένες ομάδες ατόμων που πράγματι ένιωσε ο Κύπριος πολίτης τη διαφορά στην τσέπη του. Δηλαδή, και εγώ νομίζω με τούτο θα πρέπει να κρίνουμε την πολιτική ουσιαστικά, δηλαδή τι νιώθουμε στην πράξη, στην καθημερινότητα μας,
να επηρεάζεται μέσω αυτών των πολιτικών. Ακριβώς. Και αυτό είναι το σημαντικό. Και τώρα που το είπες έτσι, κάτι που με συγκλώνησε ήταν ότι όταν επισκέφτηκα ένα απομονωμένο χωριό, πήγα στο καφενείο της περιοχής που είχαν κάποιους παππούδες εκεί πάρα πολύ γλυκούς που με υποδέχτηκαν με χαρά, γιατί δεν έχουν συνηθίσει να πηγαίνουν υποψήφοι πολιτικοί να τους επισκέπτονται. Και ο ένας με δάκρυα στα μάτια του αν έφευγα μου είπε «Κόρη μου, ξέρεις το μόνο πράγμα που ζήτησαν από την πολιτεία? Να μας βάλει πέτρα στο κημητήριο που πηγαίνουμε να ανάβουμε τα καντήλια για να μην πατάμε μες στις λάσπες». Οπότε είναι αυτόν ακριβώς που είπες. Είναι τόσο απλό μερικές φορές. Το να βάζανε ένα άσφαλτο στο κημητήριο, να μην πατούμε μες στις λάσπες, αλλάζει την καθημερινότητα του πολίτη. Είναι τόσο απλό μερικές φορές. Τα πάρκα που μπορούν να πηγαίνουν τα παιδάκια μας να παίζουν. Σε αυτό είναι και η υψηλή πολιτική που είναι καλή, αλλά στο τέλος της μέρας αυτό που έχει σημασία είναι να βελτιώνουμε τη ζωή των πολιτών κάθε μέρα, έστω και κάτι μικρό. Θέλω να σου πω, έχεις πάρα πολύ αισιοδοξία σαν νέος άνθρωπος εσύ σε που θα μένα. μπει έτσι για πρώτη φορά να ψηφίσει και θεωρώ το μεγάλη μου τιμή και είμαι πολύ χαρούμενος που για πρώτη φορά θα ψηφίσω και πραγματικά ελπίζω και θεωρώ ότι θα πιάσει και το ανάλογο γινόντων το podcast και θα το παρακολουθήσουν. Ο στόχος είναι και νέοι, αλλά και οποιοδήποτε ενδιαφερόμενοι που θα ψηφίσουν στις βουλευτικές εκλογές. Θέλω να μας αφήσεις με έτσι ένα μήνυμα προς την νεολαία, να μας αφήσεις και η μαμά σου ένα μήνυμα προς την νεολαία. Εγώ πρώτα και μετά. Μπράβο, ως εκπαιδευτικός. Ναι. Εγώ ως εκπαιδευτικός θέλω να πω ότι τι θα ψηφίσω στις εκλογές. Πιο κοντά για να... Λοιπόν, ναι. Εγώ θέλω να πω ότι θα ψηφίσω στις επόμενες εκλογές. Ψηφίζω νέους. Νέους ανθρώπους με δύναμη, με αισιοδοξία, με όραμα, με γνώσεις που θα μου μιλούν για το παρόν και το μέλλον. Αυτό θέλω να πω. Αυτό θέλω να μεταφέρω. Ψηφίζουμε νέους στα μυαλά. Όχι στην ηλικία απαραίτητα, στα μυαλά. Αυτό. Και να σε ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου, γιατί μας έφερες σε επαφή με αυτόν το ωραίο μέρος, που θα ξανάρθουμε. Και θέλω να φέρω μαζί μου και βιβλία για να τους χαρίσω, αλλά ήθελα να δω τι βιβλία να φέρω. Να φέρω φοιτικά, να φέρω νεανικά, να φέρω ποίηση. Είναι πολύ ωραίο μέρος, πολύ θετικό. Εσύ θετικότατος, σου εύχομαι τα καλύτερα. Θα σε παρακολουθώ γιατί είμαι σίγουρη ότι ανήκεις στο μέλλον αυτού του τόπου. Και θα κλείσω λέγοντας ότι η Κύπρος είναι ένας παράδεισος. Αυτή να το αντιληφθούμε και να το παλέψουμε. Πράγματι. Σε ευχαριστώ για την ευκαιρία. Ευχαριστώ και τη Μαργαρίτα που με άφησε να εμφανιστώ στη κάμερα. Ήταν πάρα πολύ σπουδαία, θεωρώ, το ότι η παρουσία σας σήμερα. Όσο πράγματι είχατε έτσι έναν πολύ σημαντικό ρόλο, το ότι έχετε μια κόρη που είναι μέσα στην πολιτική, είσαστε εσείς εκπαιδευτικός, πώς διαμορφώθηκε η σχέση σας που μικρή. Θεωρώ ήταν πάρα πολύ ουσιαστική. Πρώτη φορά εγώ νομίζω επίθυμη κάτι έτσι στην πολιτική, στο πολιτικό σκηνικό τέλος πάντων, θεωρώ θα μπορέσει πάρα πολύ αντίκτυπο και ουσία και να βοηθήσει και πολύ κόσμο να πάρει έτσι μια πιο ολοκληρωτική απόφαση και να διαμορφώσει απόψεις και σκέψεις και κριτική. Άρα θεωρώ ήταν πάρα πολύ σημαντική παρουσία σας σήμερα. Μαργαρίτα μου, εσύ που είσαι Χαράλαμπε μου, ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτήν την όμορφη συζήτηση, για την πρόσκληση. Με γέμισε σε αισιοδοξία, χαρά, ακόμα και προσμονή για το μέλλον που θα αναλάβετε εσείς. Και ένας από τους λόγους που ήθελα να φέρω τη μητέρα μου είναι γιατί φιλοδοξώ μία από τις σημαίες που θέλω να σηκώσω σε αυτόν τον αγώνα, να είναι ένα από τα βασικά μου μηνύματα, ότι οι υποψήφοι είμαστε άνθρωποι. Έχουμε πίσω μας οικογένειες, παιδιά, γονείς, οι οποίοι πληγώνονται με τα σχόλια, γιατί υπάρχει πολλή βία και μίσος διαδικτυακά. Ζητώ να με κρίνουν αυστηρά. Εκτιμώ πάρα πολύ την επικοδομητική κριτική, αλλά είμαι έντονη στο ότι εγώ διαφωνώ με το ότι έχουν δικαίωμα να βρίζουν τους πολιτικούς. Κάποιος που θα με δει στον δρόμο και θα μου μιλήσει, θα κρατήσει έναν επίπεδο ευγένειας, το οποίο βλέπω να λείπει στα social media.
Και θέλω την ευγένεια και το ήθος να το φέρουμε πίσω στην πολιτική και μεταξύ μας, γιατί είμαστε άνθρωποι, είμαστε μέλη της κοινωνίας και αυτό να το θυμούμαστε, το ότι αποφάσισα να εκτεθώ μπροστά και να ζητήσω την ιερή ψήφο των ανθρώπων. Δεν δίνει σε κανέναν το δικαίωμα να με προσβάλλει ως άνθρωπο. Και θέλω αυτό να είναι να βάλω όποιον και να είναι το αποτέλεσμα του αγώνα μου, που είμαι πολύ αισιόδοξη, αλλά όποιον και να είναι το αποτέλεσμα, θέλω έναν από τα μικρά λιθαράκια που θα βάλω να είναι αυτό, να θυμίσω ότι οι υποψήφοι είμαστε άνθρωποι με οικογένειες που ενδεχομένως να πληγώνονται, να ανησυχούν και να μας κρίνουν αυστηρά, αλλά να φέρουμε πίσω την ευγένεια στην πολιτική. Και κλείνοντας, ενδεχομένως, πολλοί νέοι να θεωρούν ότι η πολιτική δεν τους αφορά, αλλά ακόμα και η τιμή του καφέ είναι πολιτική. Η τιμή της βενζίνης είναι πολιτική. Το αν θα πας στο γήπεδο και θα φοβάσαι ότι θα μπλεχτείς από το πουθενά σε επεισόδια. Τι να πω, τα πάντα, η κάθε πτυχή της ζωής μας είναι πολιτική. Και να εκτιμούν, να θυμούνται με πόσους αγώνες κατακτήθηκε το δικαίωμα στο να ψηφίζεις, στο να είσαι υποψήφιος, στο εκλέγει και εκλέγεστε. Οι εκλογές είναι μια γιορτή της δημοκρατίας. Να πω στους νέους ότι πρέπει να φοβούνται όλα αυτά που θα γίνουν για εκείνους χωρίς εκείνους. Όπως είπε ο Παπα-Κωνσταντίνου, αν δεν κάνω λάθος, να πάνε να ψηφίσουν όποιον νιώθουν ότι τους εκφράζει, όχι με κριτήριο των θυμών, αλλά με κριτήριο το ποιος μπορεί να διαμορφώσει το μέλλον τους, να διαμορφώσει μια πατρίδα η οποία τους αξίζει και θα τους προσφέρει το μέλλον που αξίζουν. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τις δύο. Ήταν Εγώ χαρά ευχαριστώ. μου. Θα μπορούσαμε να μιλούμε ώρες. Πράγματι, ναι. Νομίζω πήραμε στο 1,5-40 λεπτά. Εγώ θα χαρακτηρίζα τη συζήτηση μας κυρίως ανθρώπινη. Ναι. Θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την ευκαιρία. Ήταν μια υπέροχη συζήτηση. Την απόλαυσα πραγματικά. Και εμείς το ίδιο. Να σε δω, Μαργαρίτα μου, στη Βουλή. Ευχαριστώ, χαρά μου. Δηλαδή, τουλάχιστον να ξανανεώσουμε το podcast, μεγαλώνοντας και εσύ. Να σας συγχαρώ για την κόρη σας πραγματικά και για την παρουσία σας εδώ σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπόσχομαι πως όποιον και αν είναι το αποτέλεσμα αυτού του αγώνα, θα είμαι για πάντα δίπλα σε νέους σαν εσένα και ανυπομονώ, θα σας στηρίξουμε με όλες μας τις δυνάμεις και είμαι στη διάθεση σας για οτιδήποτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ας ευχαριστήσω. Ας σου ευχηθώ καλή επιτυχία. Ευχαριστώ, χαρά. Ευχαριστούμε, Αγγέλα μου, για την παρουσία σου και θα τα πούμε. Θα τα πούμε. Ευχαριστούμε, χαρά.